Και έπιαν τα 5 ευρώ έπαιξαν σακούλα. Άδω είναι φίλε. Ποιο ήταν το μήνυμα μου? Όταν καμπόσοι άνθρωποι μαζί έχουν έναν κοινό στόχο, κοινός ο στόχος μπορεί να επιλεχθεί πολλά πιο εύκολα. Όταν εγώ φτιάχνω και λαλό ασχολούμαι με περιβάλλον, η σκέψη μου είναι ότι εγώ με την υγεία μου ασχολούμαι. Και τι σε κάνει να πιστεύεις ότι είναι να πετύχει το πράγμα? Φίλε μου! Σκιο έχει! Εντάξει, ένα λεπτό γιατί είναι και ο παρέας που ήρθε να οι καφέδες μας και οι γυρεύκοι μας. Κάτσε ρε, τώρα άνοιξε το podcast, δεν είναι να φύγουμε. Έχουμε τουλάχιστον, θέλω μια ώρα ωφέλιμο, να. Τούτα είναι προοδευτικά, είναι μέτρο μες στην Ναι, δέχομαι το. Μείνε μαζί μας και μην τα απαντήσουμε ξερωτάς μας. Να το απαντήσουμε όλα. Πάμε τώρα πώς, εντάξει, καταλαβαίνω, ας πούμε ότι είχες την και από τα βιντεούθηκια σου, ας πούμε, καταλαβαίνω ότι είχες την, πώς να το πω, ανησυχία, ας πούμε, θέλεις να καθαρίζεις τους τόπους πριν καν γίνει τούτο όλο το πράγμα, ας πούμε, με την πολιτική. Ήσουν, ας πούμε, ότι εντάξει, πάω δαμέ και να καθαρίσω τον τόπο, ας πούμε. Ναι. Τουλάχιστον κάποια βιντεούθηκια που ήταν το κόνσεπτ, ας πούμε, και κάτι βάλε τσάν 5 ευρώ, ήταν που ήταν γύρω. Μάνα, βάλε τσάν 5 ευρώ. Φίλε, προσπαθήσα τόσο πολλά να προβάλλω το μήνυμα μου, που ερχόμαστε στο σήμερα και θέλω να σας ρωτήσω όλους. Ναι. Ποιο ήταν το μήνυμα μου? Οκ, άρα δεν έφερε το που τα βιντεούθηκια. Δεν ξέρω ρε φίλε. Δεν ξέρω, ότι θέλω κάποιος να μου πει. Μήνυμα, δεν το ελάλες το μήνυμα, ας πούμε. Όχι, θέλω να ελάλες μας ότι βάλω 5 ευρώ και βάλω τα... Ναι, γιατί έβαλα 5 ευρώ ρε φίλε, έχω τα παραπάνω. Να σκεφτώ. Σκεφτείτε και σκεφτείτε εσείς γιατί έβαλα λεφτά στον τόπο που εγώ έπιανα και καθάριζα. Γιατί έκανα μόνο το πράγμα. Και γιατί καθάριζα τον τόπο. Το γιατί καθάριζες τον τόπο μπορούμε να καταλάβουμε. Το γιατί είναι και 5 ευρώ είναι το περίεργο. Και έχω νέστο κάπου... Το λοιπόν, άρα εκείνος που έκαμε την ακαθαρσία ξέρει που έμπονει το σημείο John Τζαμέ και να πάει να σου πιάσει 5 ευρώ, το 5 ευρώ σου. Δεν κάνει που τα έκαμε γέρημα, δεν κάνει που τα καθάρισες, να έρθει να σου πιάσει 5 ευρώ. Μπορεί. Τι πέ μας. Το λοιπόν το 5 ευρώ αφήνα το σε έναν τόπο που συνήθως δεν ήταν εύκολο να βρεις. 5 ευρώ είναι σπουδαία αξία για να πάεις κάπου να τα πιάσεις, δηλαδή θα αξίζει με μπενζίνα σου. Οπότε σκέφτηκα ότι αν κάποιος που παρακολουθεί τα βίντεο μου βρεθεί σε εκείνον τον τόπο και είδε τα βίντεο μου, στο βίντεο μου καθάριζα μια σακούλα σκουπίδια ενδεικτικά. Δεν θα καθαρίσω όλον τον κόσμο προφανώς. Οπότε ενδεικτικά είναι μια σακούλα σκουπίδια. Και έτσι ελάλουν. Να φύγω με το 5 ευρώ. Οπότε αν κάποιος βρεθεί σε έναν τόπο που είναι δύσκολο να βρεθεί και θωρεί τα βίντεο μου και όντως θέλει να καθαρίσει άλλο μια σακούλα σκουπίδια, ευχαριστώ, αφήνω σου 5 ευρώ και πιάναν καφέ, ας πούμε. Είναι ευγενική χειρονομία, δεν είχε κάποιο λόγο πέρα μου τούτο. Αν αφήνα 50 ευρώ ήταν να πάει κάποιον να πιάνει 5 ευρώ αυτή. Εντάξει, θέλω να σου πω. Τσεκάρες σε κάποια σημεία που αν έπιεν κανένας, ξέρε... Ναι, πάρω να τσεκάρω. Και λείπουν τα 5 ευρώ. Τα 5 ευρώ λείπουν πάντα. Φίλε, είχε φορά κάποιος έπιασε τα 5 ευρώ και έσυραν αφήκα μια σακούλα με 3-5 ευρώ μέσα, μπανάνα και πορτοκάλι. Ο λόγος που τα έφυγα είναι επειδή μπανάνα και πορτοκάλι είναι κάτι φαγώσιμο που μπορεί να αντέξει για μια-δυο μέρες που με να πήχεις να πιένει κάποιος, μπορεί να το φάεις, μπορεί να περάξεις στη φύση, ένα αυτό διασπόμενο, ένα αφήνεις σκουπίδια. Ήθελα σιγά σιγά περνώ μηνύματα, είναι πειραματισμοί κυρίως. Και έπιαν τα 5 ευρώ παίξαν σακούλα. Άδω είναι φίλε. Πέταξαν τη χαμέα που έκαμε φίλε, έτσι είναι πιο βάθια. Έκαμε ένα καθαρσία. Ο φράχτην κάτω ρε φίλε, και μου καβουσάτε ρε φίλε, αλήθεια. Ήταν πειραματισμοί, ναι. Εντάξει, η άλλη εμπειρία που είχα μαζί σου ήταν που πιέσεις στο Άμστερνταμ και αποκλείστηκες και κάτι έγινε και με τα... Όχι Άμστερνταμ, Ισλανδία. Κάτι έγινε και με τα διαβατήρια και έπρεπε να πάεις εκτός Ευρωπαϊκής Ένωσης και ένιξες διαβατήριο και μείνες τσαμέ και γυρεύκες εισιτήριον άλλον και κάτι από τούτα. Εγώ στείλα τους 2 ευρώ νομίζω. Έλα λες τσάμε. Σύρτε μου ένα. 1 ευρώ, 1-2 ευρώ. Και θυμήθηκα ότι τυχαία γιατί τσεκάρεις κάτι Revolut μου τελευταίως. Μάλλον όχι. Που μιλήσαμε στο τηλέφωνο, είδα ότι είχα σε contact. Και λέω ρε, γιατί τον έχω contact ας πούμε το. Θυμήθηκα την κουβέντα. Οκ. Να το εξηγήσω για μισό λεπτό. Ξήγα το βέβαια. Λοιπόν, μέσα στα βίντεο μιλώ για συλλογικότητα. Όταν καμπόσοι άνθρωποι μαζί έχουν έναν κοινό στόχο, κοινός ο στόχος μπορεί να επιλεχθεί πολλά πιο εύκολα. Οπότε ο στόχος είναι να στραφεί ότι είμαστε στην Κύπρο. Για σου μη. Λοιπόν, και απλά ζήτησα 1 ευρώ που 1.600 άτομα, διότι 1 ευρώ δεν να πατήσει κανένας και εγώ να μπορούσα να έρθω στην Κύπρο χωρίς να χρωστώ κάποιους 1.600 ευρώ που είναι είχα εδώ. Και πώς έπιες?
1630 Ναι. μέσα σε 22 ώρες. Και ύστερα έφυγε σε επαφές μου, δεν μπορούσε να μου στείλει άλλος. Ναι, Απλά έκλεισες το... Ναι, ήταν το χρονικό περιθώριο, δεν μπορούσα να το κόψω αυτόματα. Ναι, 1630. Και τα περιττά λεφτά πήγα και να θυμάμαι να μπορώ. Κάτι όρασα και πήγα και κάμα κάτι. Άρα πόσους followers έχεις, δεν τσεκαρά. Συνοπτικά μες στα account μου. Μες στο TikTok. Μες στο TikTok έχει 17.000 17.000. Και που πότε μάχεσαι, που πότε βάλεις βιντεούθκια. Έχει 4 χρόνια περίπου. Έχει 4 χρόνια που κάνεις βιντεούθκια. Και με τη φάση σου έχει κι άλλο κόνσεπτ εκτός που το ότι ας πούμε μιλάς για τις ιδέες σου. Ακολούθησα διάφορα κόνσεπτ. Στην αρχή ξεκίνησα for fun, ας πούμε, ξέρω. Απλά σιγά σιγά όταν είδα ότι είχε απήχηση, επειδή είμαι άνθρωπος που φιλοσοφώ τη ζωή, ξεκίνησα να φιλοσοφώ μερικά πράγματα και να μοιράζομαι σκέψεις. Πέρασα από διάφορα θέματα. Το γενικό και συγκεκριμένο πράγμα που θέλω να μοιράζομαι με τον κόσμο είναι η καλλιέργεια της σκέψης. Να ξεκινήσεις από ένα σημείο να πάει σε ένα άλλο, να το αναλύσεις μελετημένα, να μπορείς να το δεις σε όλο το εύρος του, ας πούμε, για να σε φέρει σε ένα σημείο που να κάνεις καλή επιλογή. Και φτάνεις στη συλλογικότητα που αν όλοι το κάνουν το πράγμα, να έχουν έναν υπέροχο κόσμο. Εντάξει, φυσικά λέω γενικό να αναλύουμε. Ο καθένας μπορεί να σου πει ότι αναλύω τις σκέψεις μου και παίρνω που τώρα πώς το εννοεί ο καθένας είναι διαφορετικό. Ναι. Αλλά όπως και να έχει, είναι καλό εγώ κρατώ ας πούμε το ότι μοιράζεσαι τις σκέψεις σου με τον τρόπο και έχει απήχηση. Ναι. Το πράγμα. Και έχεις εκτός από TikTok βάλεις τα όλα τα βίντεο, ας πούμε κάνεις ένα βίντεο και βάλεις το και Facebook και TikTok και YouTube. YouTube όχι, Facebook, Instagram και TikTok. Το YouTube βαρκέσαι το ας πούμε. Θέλει άλλο processing και απλά είναι το κακοτέ φάση διότι δεν μπορώ, προσπάθησα το αλλά είναι πάρα πολλά. Έχει shorts ας πούμε, αν βάζεις shorts. Ναι, ένα ασχοληθήκα. Απλά το YouTube δεν έχει timeline, δεν έχει τόσο πολλά, είναι απλά για βίντεο. Alright. Και συμμετέχει και η γυναίκα σου μες στα βιντεοθκιά. Όχι. Θέλει. Μου εκφράσαν ότι θέλει. Ναι. Ενώ σαν που τα κάνεις σαν τύχη και περνά που τσάμε και... Όχι. Είπες ότι θέλω εγώ να μπαίνω. Εσύ έκαμες το Zoom πριν να γνωριστείτε. Μου το έκαμε απαγορευτικό. Που τον καιρό που γνωριστήκαμε νόσο... Περίπου την ίδια περίοδο. Pretty much τότε ξεκινάνε anyway, πιο πριν δεν είχες και πολύ τσάς. Ενώ σχεδόν 13 χρόνια είμαστε με γυναίκα μου, πριν 13 χρόνια ήταν και σπουδαία πράγματα με τα βίντεο. Ήταν το YouTube. Ναι, άρα ξεκίνησες το ουσιαστικά πιο μετά, ας πούμε. Ναι. Και είπες ότι εγώ δεν θέλω να με βάλεις μες στα βίντεο, ας πούμε, περίπου. Σαν άτομο γενικά πιο κραλά το privacy της, κάτι που να το σεβαστούμε, ούτε ζήτησα ποτέ. Δηλαδή αν δεν μου ζητήσει και η γυναίκα μου και οποιοσδήποτε, δεν το βάλω μες στο βίντεο μου. Δεν σου το ζητήσει. Όχι, το privacy είναι πάρα πολλά σημαντικό. Ψάξε όλα μου τα βίντεο, πολλά σπάνια νομίζω να βρεις κάποιον άλλο. Ναι, γι' αυτό που σε ρώτα, επειδή πρόσεξα ότι δεν φαίνεται. Θέλω να κάνουμε expose κάποιον άλλο χωρίς τη συγκατάθεση του και αρέσκει μου να το κάνουν και για μένα τούτο. Παρόλο που είμαι συνέχεια μέσα στα βίντεο μου αρέσκει να βάλω χωρίς να ξέρω. Ναι. Εντάξει, λογικό, σίγουρα. Μπορεί να πεις κάτι, ο καθένας μπορεί να έχει τον λόγο του που να με θέλει να μπαίνει σε βίντεο. Εννοείται και ειδικά άμα είναι και public, ας πούμε. Ναι, σαν που μου είπες, ναι, αλλά πέ μου το πρώτα. Ναι. Το λοιπόν, και πάμε στο θέμα τώρα της υποψηφιότητας με την άμεση δημοκρατία. Πώς το σκέφτηκες, ας πούμε, και πότε αποφάσισες ότι θέλεις να κάνεις το πράγμα. Λοιπόν, το πράγμα σκέφτηκα το. Το πράγμα σκέφτηκα το όταν ευκαινώ φοιτεία και είπαν ότι μπορούμε να το κάνουμε. Ναι. Και σκέφτηκα το συγκεκριμένα όταν εισηγηθήκαν μου το. Λαλούμε με την ιστορία, αλλά αφού τούτο συνέβηκε, ήρθε μια γυναίκα που παρακολουθεί τα βίντεο μου και είπε μου έτσι και έτσι. Τι σου είπε. Δεν μου λέει μου πιστεύω είναι καλά να ασχοληθείς με το πράγμα, διότι η θέση του βουλευτή είναι να ασχολείται με τούντα πράγματα, ας πούμε, να φροντίζει για το κοινό καλό, να ακούει τον κόσμο. Όπως έμαθα στην πορεία να τσακάρει τους νόμους, να τους τροποποιεί, να δημιουργεί κοινούρκους, μπορεί να καταρρύψει κάποιους άλλους, να βρει
ποιοι κάνουν κάνσον ένα στον άλλο, έμαθα αρκετά πράγματα στην πορεία, αλλά τότε δεν τα ξέρα του τα ούλα και το essence του πώς και γιατί πήρα την απόφαση, επειδή είπε μου ότι τούτη είναι μια θέση που μπορεί να βοηθήσει τον κόσμο και να συνεισφέρεις στην κοινότητα, στην κοινωνία. So, σκέφτηκα ότι τούτο είναι κάτι που ήθελα να κάνω έτσι και αγιώς, οπότε λέω γιατί άμα το πάρω σε έναν πιο σοβαρό επίπεδο. Και αποφάσισα να πιάω όλη την με τούτο. Όταν ξεκίνησα, δεν περίμενα τούτα όλα που να συναντήσω και έμαθα πάρα πολλά πράγματα. Ναι. Να αναφέρω έτσι λίγο κάποια βήματα. Ναι, θέλω να πεις έτσι λίγο περιγραμματικά, αφού είναι το point, δεν να πούμε. Ναι. Κοιτάξτε, δεν να πούμε τώρα σε βαθιά πολιτική συζήτηση. Ναι. Να κάνουμε μια κουβέντα, να πούμε, αλλά τούτα είναι ενδιαφέρον και θέλω να... Τι αποκόμισες, ας πούμε, και πώς το είδες, ας πούμε, την εμπειρία νουλή, που ακόμα είναι και τέτοιος. Έχουμε άλλο ένα μήνα, πόσο... Που τώρα να αποκομίσεις άλλα τόσα, ώσπου να φτάσουμε τζάμε. Άρα πέ μου τα έτσι λίγο πώς τα βίωσες. Απίστευτη εμπειρία. Απίστευτη εμπειρία. Παιδιά, ακούω το ταξιδάκι που επία. Λοιπόν, ξεκίνησα στην αρχή χωρίς να γνωρίζω πολλά πράγματα. Ό,τι άκουα και το μυαλό μου που είχα πριν 7-8 χρόνια ήταν ότι όλη η πολιτική χάγια. So, πριν 5 χρόνια στις προηγούμενες βουλευτικές ξεκίνησα να έρχομαι σε μια συνειδητοποίηση ότι δεν είναι όλη η πολιτική χάγια και ότι στην πραγματικότητα ο κόσμος πρέπει να συνεργαστεί για να βγουν και καλή πολιτική και να δούμε έναν καλύτερο αύριο, ας πούμε. Αλλά ήταν η φάση που κατάλαβα ότι οι ίδιοι πολίτες πρέπει να είναι active και να... Το mindful είναι τέλος στα ελληνικά. Το mindful, ναι, να κάνουν συνειδητές επιλογές. Εντάξει, ένα λεπτό γιατί είναι και ο παρέας που ήρθε να οι καφέδες μας και οι γυρεύκοι μας. Ναι, ένα λεπτό παιδιά. Παιδιά, να συζητήσουμε πάρα πολλά πράγματα, κάθε πράγμα στην ώρα του και κάποια πράγματα να συζητήσουμε άλλη φορά. Ας μείνουμε επί του θέματος. Το λοιπόν, ναι. Μισό λεπτό να πιάμε τους καφέδες μας. Καλό. Συνεχίσω να άλλο δάμε. Ναι, φυσικά, συνεχίσει. Okay. So, τα πρώτα βήματα που έκανα ήταν να έχω interaction με τον κόσμο για να αρκέψω να καταλαβαίνω τον κόσμο. Εσώνως άλλες ιδέες που είχα σχετικά με κάτι για να δω πώς να τις λάβει ο κόσμος. Ένα λεπτό, γιατί τώρα μιλήσουμε τα λέω γενικά. Πες μου το τελευταίο που μου είπες, interaction με τον κόσμο, τι ακριβώς έκαμες. Μέσω το βίντεο ξεκίνησα να τους ρωτώ τι ακριβώς περιμένουν από τους βουλευτές για να καταλάβω τι περιμένουν ο κόσμος. Ναι, είδα το βίντεο, πιάσες τον, με ποιον μίλησες. Με τον κύριο Παπαδούρη. Ναι. Ναι, τσίνο ήταν πολλά πιο ύστερα. Low sugar, ένα λεπτό. Ναι. Medium, άτε, έλα, έτσι θα σε ξαδιακόψω. Ναι. Ευχαριστώ. Για τον καφέ, για το θέλω να ξαδιακόψεις. Οκ, so. Στην αρχή είπα να δω ένα που συμβαίνει με τον κόσμο, πώς σκέφτεται ο κόσμος, τι τον απασχολά, για να πάρω και εγώ μια πιο βαθιά κατανόηση. Ύστερα είπα να βρω λίγες λύσεις για κάποια προβλήματα που μου αναφέρασαν, για να δω πόσο κοντά είμαι, πόσο απέχω, παραπάνω για να συνειδητοποιήσω το που βρίσκουμε. Και στη συνέχεια κατάλαβα ότι, το πράγμα που κάνω είναι τούτο. Πρέπει να πάω να βρω έναν άνθρωπο να μιλήσω σοβαρά για το πράγμα που κάνω. Και κατέληξα στον κύριο Παπαδούρη. Ο οποίος είναι, μας. Ο κύριος Παπαδούρης είναι ο πρόεδρος των οικολόγων, βουλευτής και εκείνος. Και έκατσε έναν άνθρωπο και εξήγησε μου τα με τον Ι και με το Σίγμα. Μάλιστα. Άρα είχα κάποια βασική γνώση του τι κάνει ένας βουλευτής, όμως έβαλε με πιο βαθιά και στο τι κάνει σαν job description, περιγραφή δουλειάς ας πούμε, αλλά και στο τι κάνει πράγματι, που να έχει την επαφή με τον κόσμο και τα καθήκοντα, τα unofficial καθήκοντα, τα ανεπίσημα. Τους τόσους που να πρέπει να ρευρεθεί και ξέρω εγώ. Οπότε ο κύριος Παπαδούρης έδωκε μου μια πάρα πολλά καλή συνειδητοποίηση και προσανατολισμό ως προς το τι είναι το πράγμα. Και που εκείνη τη στιγμή είπα, να συνεχίσω πολλά πιο σοβαρά το πράγμα. Παρουσιάσε μου τα λίγο φοητσάρικα, αλλά εντάξει ρε, να μάθουμε όσο παραπάνω μπορούμε. Και έτσι που τότε τούτον κάνω. Εντάξει, εγκάλα που έκαμες, ας πούμε, που ήβρες κάποιον που εντιαμε μες στη Βουλή, πόσα χρόνια είναι. 5 χρόνια βουλευτής
Αλλά από ό,τι μου είπαν είχε ένα θυμό, μπορεί να είχε... Να σε γελάσω, μπορεί νομίζω 9 χρόνια. Ναι. Δεν το ορκίζουμε το πράγμα. Έχει αρκετή εμπειρία. Ναι, ασχολείται που πριν. Ναι. Οπότε ναι. Εντάξει. Άρα, οκ. Και θεώρησες, ας πούμε, ότι λόγω του ότι θέλω εγώ να βοηθήσω στην κοινωνία γενικότερα, όχι μόνο με το πράγμα που κάνω, αλλά μέσω της Βουλής, ας πούμε, ότι είναι ένας τρόπος να κάνω το πράγμα. Ναι. Αλλά όσον αφορά, ας πούμε, πολιτική, Ναι. δηλαδή σοβαρά πράγματα που αφορούν τους μηχανισμούς ενός κράτους, πώς λειτουργεί έναν κράτος, ποιοι είναι εκτός, διότι να γίνεις βουλευτής, αλλά πριν το βουλευτής να πρέπει να είσαι πολιτικός. Άρα να πρέπει, ας πούμε, να μπορείς να κρίνεις γεωστρατηγικά, οικονομικά, στο βαθμό φυσικά που μπορεί ο κάθε, είπαμε, δεν μπορούν όλοι να τα ξέρουν όλα, αλλά αν είσαι πολιτικός, να πρέπει λίγο να καταλάβεις και να έχεις μια άποψη που τα όλα πράγματα. Άρα, και ειδικά στην Κύπρο, έχουμε ακόμα ένα πράγμα, έξτρα από το γενικό, που ονομάζεται Κυπριακό, Τουρκία, και ευρύτερη περιοχή σήμερα που μιλούμε, με τα προβλήματα της. Οπότε, έχεις, ας πούμε, κάποια άποψη με το πώς, ας πούμε, τι γίνεται με το Κυπριακό, τι γίνεται, ας πούμε, με την οικονομία, τι γίνεται με τη γεωστρατηγική τα γύρω μας, με τον τρόπο που θα πρέπει, ας πούμε, να λειτουργεί μια οικονομία, με το θέμα της Ομοσπονδίας, το θέμα των Τουρκοκυπρίων. Έχει πάρα πολλά πράγματα, ας πούμε. Ρωτάμε πολλές ερωτήσεις, να πρέπει να διαλέξουμε λίγες. Ναι. Ας πούμε, με το Κυπριακό ασχολήθηκες? Αν πρέπει να το θέσω σε ναι και όχι, να πάμε το όχι, γιατί δεν είμαι ικανό να υποστηρίξω το ναι. Μάλιστα. Άρα ξέρεις τα που πάνω περί Κυπριακού. Ναι, οκ, άκουα δεις. Πιστεύω ότι ο κάθε άνθρωπος πρέπει να βρίσκει που είναι καλό και να ασχολείται με εκείνο. Ναι, συμφωνούμε. Μάλιστα. Δεν λάλλω το για να σου κάνω το αρνητικό σου. Δεν έχει λάθος. Απλά εξηγώ για να σε εννοούμαστε και να καταλαβαίνουν ότι οι άνθρωποι μας παρακολουθούν. Λοιπόν, αν δούμε τη Βουλή σαν μια ομάδα ποδοσφαίρου. Δεν μπορείς να έχεις όλους τους παίχτες πορτάριες ή όλους τους παίχτες επιθετικούς. Πρέπει όλη η ομάδα να προσπαθεί να πηγαίνει για να πετύχει την νίκη, ας πούμε, και ο καθένας έχει τη δική του θέση που είναι καλό τσάμε και να παίξει ο ρόλο του μέσα στο παιχνίδι. Ωραία. Οπότε εγώ, αφού έψαξα διάφορα θέματα, αποφάσισα να στραφώ τσάμε που όντως ενδιαφέρει με και καταλαβαίνω, που έχει να κάνει με το περιβάλλον. Άρα εγώ είμαι τσάμε. Και γι' αυτό έπιασες και τον Παπαδούρη? Με τους οικολόγους? Την πραγματικότητα όχι. Λοιπόν, οι οικολόγοι ενδιαφέραμε πάντα που τον τίτλο, οικολόγοι, επειδή σχετικό. Προφανώς, ναι. Συστήσαμε μου τον, ζήτησα σε ένα βίντεο να μου συστήσουν και συστήσαμε μου τον και 3 άτομα νομίζω. Ήταν και ο πρώτος που ανταποκρίθηκε, απλά ήταν ο πρώτος που ανταποκρίθηκε ο Σταύρος Παπαδούρης. Κατέληξα για μένα. Εντάξει, κατάλαβα. Εσένα ενδιαφέρεις η οικολογία, Ναι, αλλά περίμενε. Το ενδιαφέρει με η οικολογία και ο περιβάλλον είναι ένα πράγμα που δεν καλύφει εκείνο που με ενδιαφέρει όντως. Στα αυτιά του άλλου ακούγεται πολλά περιληπτικά. Ναι, ήταν να σε ρωτήσω να πάμε και πιο ειδικά γι' αυτό, αφού είναι το θέμα σου, να μου πεις πώς το βλέπεις το θέμα, ας πούμε. Δεν θα μιλήσουμε για τίποτε άλλο, εκτός που τούτο που σε ενδιαφέρει. Ρώτα. Άρα, ποια είναι τα προβλήματα που έχει η Κύπρος όσον αφορά, να ξεκινήσουμε από μια γενική ερώτηση, ας πούμε. Ναι. Όσον αφορά την οικολογία και το περιβάλλον, ας πούμε, ποια είναι τα προβλήματα, τα κυριότερα προβλήματα που θεωρείς ότι εσύ θα συνείσφερες, ας πούμε, στη Βουλή με την παρουσία σου πάνω στο θέμα το συγκεκριμένο. Οι νόμοι υπάρχουν για να φέρνουν κάποια αποτελέσματα. Ναι. Ας πούμε, ο νόμος για το όριο ταχύτητας, δηλαδή σου βάλω τον νόμο για να μην πεθανίσκεις. Κατανοητό, ναι. Ωραία, και φέρνει κάποια αποτελέσματα. Να παρατηρήσω ότι κάποιοι νόμοι υπάρχουν για να φέρνουν κάποια αποτελέσματα, αλλά και τα αποτελέσματα δεν έρχονται. Ή δεν έρχονται σε έναν επίπεδο που θα έπρεπε να έρχονται. Οπότε, εγώ θεωρώ ότι πρέπει να εστιάσουμε λίγο και να ξεκινήσουμε να πιάνει το πρόβλημα όπως έχει σήμερα, και να ξεκινήσουμε να πιάνουμε πίσω, να δούμε πώς και γιατί χτίστηκε να είναι το πρόβλημα που έχουμε σήμερα. Στο θέμα περιβάλλον,
έκανα την παρατήρηση και παρατήρησα ότι το πρόβλημα είναι ότι δεν καλλιεργήσαμε ποτέ την νοοτροπία του γιατί το περιβάλλον μας πρέπει να είναι υγιές. Ναι. Ζεις μέσα στο περιβάλλον. Για να είσαι υγιής πρέπει να είναι υγιές στο περιβάλλον σου. Τόσο απλό. Να το δούμε λίγο παραπάνω βάθος τώρα. Ναι. Ο κόσμος δεν το αντιλαμβάνει το πράγμα και πώς είναι άμεση αλληλεπίδραση έχει με εμάς, αλλά για παράδειγμα έχουμε τα πλαστικά, τα οποία περάσεις στη φύση, θωρείς τα να σπάζουν. Έτσι όσοι να λύσουν. Να λύσουν και να γίνουν τι, να σπάσουν σε πιο μικρά πλαστικά, πιο μικρά, να καταλήξουν στα λεγόμενα μικροπλαστικά, να περάσουν μέσα στα υπόγεια ύδατα και που κάπου πίνουμε νερό. Ναι. Οπότε σιγά σιγά να έρθουν στον οργανισμό μας. Ναι. Τούτο είναι ένα παράδειγμα που τα πολλά που μπορώ να κάτσω να βρω τέλος πάντων για το πώς επηρεάζει μας το πράγμα. Άρα στην πραγματικότητα, όταν εγώ φτιάχνω και λαλό ασχολούμαι με περιβάλλον, η σκέψη μου είναι ότι εγώ με την υγεία που ασχολούμαι. Έναν κομμάτι της υγείας του ανθρώπου. Ναι. Διότι είναι πολύ σημαντικό. Ναι. Και τώρα το δω μια μικρή προέκταση, ας πούμε. Έχει πάρα πολλά φαγιά τα οποία είναι εισαγόμενα σε εμάς. Έχει και γενετικά τροποποιημένα και με φάρμακα, έχει πολλά τέλος πάντων, τα οποία είναι για ακόμα μια φορά βλαβερά για τον οργανισμό μας. Και παρατηρώ ότι μπορούσαμε να καλλιεργούμε πάρα πολύ μπουτσίν το φαΐν μέσα στη χώρα μας. Και μάλιστα στις ορεινές περιοχές έχει τόση πλάτσα ρε φίλε. Και δεν το κάνουμε. Άρα το φέρνει μας και σε ένα άλλο πρόβλημα, το οποίο γιατί ο κόσμος έγκαμε το πράγμα. Και γιατί έμεινε και ο κόσμος πάνω στα χωρκά, τέλος πάντων, και τώρα φέρνει το άλλο. Ναι. Οπότε το θέμα με το περιβάλλον που ασχολούμαι είναι η αρκή με τούτο που θέλω να ασχοληθώ. Ναι. Ως δάμε θεωρώ έκαλυψα εκείνα που ήθελα να πω, ρώτα Ναι, με να κάτι σε άλλο. ρωτήσω, ο Ναι. Παπαδούρης έχει κάποια σχέση με την Επιτροπή. Πρώτα απ' όλα, ποια είναι η Επιτροπή που ασχολείται με το πράγμα στη Βουλή, ξέρεις? Τι εννοείς ποια είναι η Επιτροπή Περιβάλλοντος? Ναι, ναι, έτσι φάση, ναι. Ναι. Επιτροπή Περιβάλλοντος. Ποιος είναι ο πρόεδρος, ξέρεις? Δεν ξέρω ποιος είναι ο πρόεδρος, όχι. Να ήταν ενδιαφέρον αν ήταν ο Παπαδούρης, ούτε εγώ ξέρω. Ναι. Να δούμε. Άρα, τι σου είπε ο Παπαδούρης πάνω σε αυτό το θέμα? Στο θέμα περιβάλλον. Ναι, ότι ας πούμε είπες του ότι εγώ ρε κομπαρέ με τούτο που θέλω να ασχολούμαι. Ναι, Πώς του εφάνηκε το πράγμα? με τον Παπαδούρη δεν έκαμα τέτοια Ναι, ναι, συζήτηση. Έκαμα με τον Γιώργο τον Ηλιάδη. Ηλιάδης που είναι πίσω εδώ. Γιώργο μου, sorry να μου έφυγε το... Ναι. Λοιπόν... Εννοείς ότι είναι βουλευτής? Όχι, είναι... Ένα λεπτό, κοινοβουλευτικός συνεργάτης. Ποιου κομμάτος? Τον οικολόγο. Ναι, ναι. Ναι. Τέλος πάντων, συζήτησα μαζί του κάποια πράγματα. Εύκαλα σε κάποια βίντεο τα οποία δεν τα κυκλοφορήσα ποτέ, απλά είναι παραπάνω για να... Εντάξει, άρα βρίσκω είπες κάποιες μου απαντήσεις. 2-3 πράγματα, να πιάνει το πρώτο με τα πλαστικά. Ναι. Οκ. Υπάρχει φυσικά ευρωπαϊκή οδηγία, υποθέτω, δεν ξέρω τις οδηγίες, αλλά τούτα ούλα που μας βάλουν όχι με τα στουπώματα να μην πετάσσονται και με την ανακύκλωση, δεν ξέρω εγώ. Άρα ουσιαστικά σαν μέλη της Ευρωπαϊκής Ένωσης πρέπει να ακολουθούμε αυστηρά κάποιους ευρωπαϊκούς κανονισμούς, ας πούμε, που έχουν να κάνουν και με την ανακύκλωση και με την παραγωγή πλαστικού ή με την παραγωγή, το waste, ας πούμε. Ναι, ναι. Να μην πετάσουμε τα πλαστικά μες στα σκουπίδια και σίγουρα να μην τα πετάσουμε μες στις θάλασσες και μες στους ποταμούς μας και μες στα βουνά μας. Ναι. Τώρα, κατά πόσο, σε ποιο βαθμό τηρείται, ας πούμε, ο κανονισμός, διότι δηλαδή μου και εσύ πάω στα βουνά και σκουπιδώ το πει και είναι ένα πράγμα το οποίο θωρούμε το μες στην Κύπρο, δεν πρέπει να είσαι κοινιός για να το δεις. Ναι. Αν πάει σε έναν γύρο με το αυτοκίνητο, να δεις πάρα πολλούς, δόξα σε ο Θεός, μες στα πλάτια, γύρω από τους δρόμους είναι ούλα τις παραπάνω φορές με σκουπίδια και αν πάει και κανέναν γύρο πας στα βουνά να δεις ότι ούλα έχει πολλούς σκουπιδότοπους και γενικά είμαστε ένας τεράστιος σκουπιδότοπος. Ναι. Άρα πρακτικά δεν ξέρω αν καλύπτουμε, ας πούμε, σίγουρα όχι δεν τον καλύπτουμε τον κανονισμό. Αλλά τι θέλω να πω, ότι έχεις τον κανονισμό που είναι αρκετά αυστηρός, άσχετο να δεν τον τηρούμε, και θέλεις εσύ τώρα να μπεις μες στη Βουλή για να κάνεις έξτρα on top of it, ας πούμε, του πράγματος. Και τι σε κάνει να πιστεύεις ότι να πετύχει το πράγμα? Δηλαδή να του κάνεις νομοθεσία του Κυπρέου, έξτρα από εκείνη που ήδη υπάρχει, που δεν την τηρεί, να βρεις άλλον τρόπο
για να το εφαρμόσει. Ωραία. Πες μου λίγο την ιδέα σου πώς μπορεί να το επιτύχουμε, γιατί εγώ λέω και συμφωνώ και επαυξάνω μαζί σου ότι δεν ξέρω τι, αλλά κάτι πρέπει να γίνει μέσα αυτό το πράγμα. Πάμε. Ερχόμαστε στην άμεση δημοκρατία. Μάλιστα. Ακόμα ένας λόγος που μου άρεσε την ιδέα είναι επειδή τώρα έχει μια επαφή ο πολίτης με τον πολιτικό που ο πολίτης αναμένει τον πολιτικό να βρει λύσεις και ο πολιτικός κάνει ό,τι μπορεί, ας πούμε. Ναι. Και ο πολίτης είναι και πολύ συμμετέχει κιόλας. Μπράβο. Τώρα να πάρθουν οι αποφάσεις. Ναι. Τώρα γίνεται να περιμένει 1 εκατομμύριο ανθρώποι που έναν πολιτικό, ας πούμε τώρα, ή που 10, λύσε το πρόβλημα μας σκουπίθηκια. Παιδιά μου, έχουμε 1 εκατομμύριο μυαλά. Γιατί να περιμένουμε που 1 ή 10 να λύσουν το πρόβλημα. Οπότε, ναι. Η σκέψη μου είναι, γράψετε μας τρόπους που μπορούμε να λύσουμε το πρόβλημα. Ναι. Βάρτε στα σχολεία, στα μωρά, η οποία είναι πολλά έξυπνοι άνθρωποι και ανεπηρέαστοι, γιατί καθώς μεγαλώνεις επηρεάζεσαι, άρα μπορούν να σκεφτούν πιο ελεύθερα από τους μεγάλους, βάρτους το πρόβλημα και παίρνουν να σου βρουν δημιουργικούς τρόπους να το λύσεις, ας πούμε. Μάλιστα. Και χρησιμοποιώντας το μυαλό κάποιου άλλου για να λύσεις ένα πρόβλημα, ξαφνικά μπορεί να βρεθείς με πάρα πολλές λύσεις, τις οποίες δεν θα σκέφτεσαι ποτέ. Ναι. Ή θα μπορούσες να πιάσεις κομμάτι από μια λύση, κομμάτι από άλλη, ναι. και να χτίσεις μια πολλά πιο αποτελεσματική λύση. Ναι. Τούτο είναι το τι μου αρέσει με την ιδέα της άμεσης δημοκρατίας. Διότι μπορεί να πιάσεις όντως κάποιες απόψεις. Ας πούμε, εγώ να θυμάμαι κάποιον να με ρωτά πώς να λύσουμε το πρόβλημα μας σκουπίθηκια. Στο σχολείο. Ναι, ή στο σχολείο ή και σαν πολίτης. Μια σκέψη που έκανα, λέω, τι αν πιάνναμε όλους όσους εσύρνα σκουπίθηκια. Για να καταλάβω. Εσύ τούτο δεν θα το κάνεις στο σχολείο για να πιάσεις ιδέες. Να το κάνεις για να καλλιεργήσεις το αίσθημα και τη γνώση. Εντάξει, τώρα να πιάσεις ιδέες που τα μωρά, οκ. Μπορεί να είναι κάτι, μπορεί, αλλά δεν θεωρώ ότι είναι σοβαρό πράγμα για να βρεις λύση ενός προβλήματος. Εκτός κι αν έβρεις έναν κοπελούι που σκέφτηκε κάτι που είναι σκέφτηκες. Οκ, σωστά, εντάξει, οκ, σωστό. Αλλά εγώ θεωρώ ότι είναι καλή ιδέα τούτη, αλλά ο κυριότερος στόχος, ας πούμε, είναι απλώς να καλλιεργήσεις στα μωρά ότι το πράγμα είναι σοβαρό και ότι επηρεάζει άμεσα την υγεία μας. Και ξέρω, που ως ένα σημείο γίνεται μέσα στα σχολεία, μπορεί να γίνεται με λάθος τρόπο φυσικά. Άρα φτάνουμε στο θέμα παιδείας. Ναι, σίγουρα, δεν ξέρω που καταλήγουμε. Ούλα τα θέματα είναι με εξέντια που να καταλήξουν. Ναι. Οπότε ναι. Άρα ένα μέτρο είναι τούτο. Και με ποιον τρόπο θα γίνει, ας πούμε, αν αύριο ήσουν βουλευτής, η Εμμανουέλα ρωτά, ανακύκλωση γίνεται δηλαδή, γενικά στην Κύπρο. Προσπάθησα να επικοινωνήσω με πράσινο σημείο και δεν τα καταφέρω ακόμα. Να τα καταφέρω. Δηλαδή με λίγα λόγια, τούτα ούλα τα πλαστικά που αναγκαζόμαστε και χωρίζουμε τα και όχι γυαλί, όχι πλαστικό, όχι το ένα, όχι το άλλο και πάρτα σε άλλον καλαθόν και ξέρω εγώ και κάθε Τετάρτη και κάθε Παρασκευή μαζεύουμε το ένα, μαζεύουμε το άλλο και πιένε βρε καμπάνα για τα τούτα ούλα, ας πούμε, υπάρχει ένα, διότι ξέρεις γιατί σε ρωτώ, υπάρχει που πίσω ένας μηχανισμός κρατικός, ο οποίος όντως πιάνει τα πράγματα και ανακυκλώνει τα και τούτο το πράγμα, ας πούμε, of benefit και του περιβάλλοντος αλλά και οικονομικών και ξέρω εγώ. Γιατί ξέρεις, ένα διάστημα κυκλοφορούσαν και λίγο η φήμη ότι λίγο μπελάρες τα πράγματα δεν γίνεται για ανακύκλωση, περιπέζουν μας. Στοκάρουν τα τζαμέ και που να έρθει η ώρα και να κάνουμε ανακύκλωση, να τα κάνουμε, ας πούμε. Ναι. Λοιπόν, το τι μπορώ να σου πω σίγουρα είναι ότι υποτίθεται ότι υπάρχει. Ναι. Δεν το γνωρίζω. Ναι, το πρέπει να ψάξεις. Εννοείται να ψάξω. Θέλω να το κάνεις βιντεούι πριν τις εκλογές να μας απαντήσεις. Πριν τις εκλογές. Ναι, να μας πριν τις εκλογές τις κανονικές. Ναι. Ωραίος. Τώρα πιστεύω να φτάσουμε. Έχεις project, έβαλα σου ήδη ένα που είναι σημαντικό. Το λίγο, ένα λεπτό έχεις πένα. Live restricted for some audiences. Πες μου την ερώτηση σου. Φίλε μου, η ερώτηση μου είναι να μας πεις εάν γίνεται η ανακύκλωση σωστά. Πρώτα απ' όλα γίνεται σε όλα τα υλικά που υποτίθεται ότι κάνουμε.
Μάλιστα. Εντάξει, έχει point τα με Εμμανουέλα, γιατί τσακωνούμαστε για κύκλωση, ας πούμε, καμιά φορά μπορεί να βρω κανένα από το πλαστικό του γάλακτος, μες στον καλαθόν των κανονικών και κάνουν πρόβλημα. Οπότε αν δεν γίνεται κύκλωση να μην τσακωνούμαστε. Άρα η ερώτηση είναι τούτη, εάν γίνεται και αν γίνεται στο βαθμό από άποψη υλικών, δηλαδή αν γίνεται το γυαλί, αν γίνεται το πλαστικό, αν γίνεται το χαρτί και έναν μπαλόν έχει. Εντάξει, και αν υπάρχουν μες στην Κύπρο δηλαδή και δεν τα στέλνουμε ή δεν τα στοκάρουμε και δεν καρτερούμε. Και εντάξει, το δεύτερο μέρος ας πούμε της έρευνας που δεν ξέρω αν είναι εύκολο να γίνει, αλλά θέλουμε να ξέρουμε και πόσο benefit έχει το πράγμα. Ενώ και οικολογικά αλλά και οικονομικά. Εάν πρέπει δηλαδή να έχεις ένα εργοστάσιο που πιάνει το γυαλί και γιώνει το και ξανακάμνει το γυαλί, μόνο και μόνο να το γιώσεις και να το ξανακάμεις γυαλί ενέργεια που θέλεις, μπορεί να μέσα σε συμφέρει στο τέλος να το κάνεις, λέω παράδειγμα. Ναι. Οπότε είναι τούτα που πρέπει λίγο να δεις, διότι εντάξει. Έχει άλλο ένα πράγμα. Ναι. Έβαλα του δουλειές λέει. Ναι, καλά κάνει. Ας παίρνουν το πράγμα, πολλοί παίρνουν ανακύκλωση, το συγκεκριμένο δεν ξέρω φυσικά. Ναι. Έχει κάποια που ανακυκλώνονται. Ναι, έχει κάποια που ανακυκλώνονται. Τούτο είναι knowledge που έντοχε ο κόσμος, άρα πάλι πρέπει να μεταφέρουμε ενημέρωση στον κόσμο. Εντάξει, το να σύρεις έναν υλικό που δεν ανακυκλώνεται μες στην ανακύκλωση είναι τόσο πρόβλημα. Γιατί υποτίθεται εντάξει περνούσαν πυροσβεστικές. Ναι, ξέρω. Πίσω να μην έγινε κάτι πολλά ποτούτο, αλλά πέρασε μια και τώρα πέρασαν άλλες δυο. Ναι, άρα έχουμε τρεις. Αν έχει τίποτε μέσα στις ειδήσεις πέτε μας το εκτακτό. Να πιάμε, να κλείσουμε, να βρούμε να φύγουμε. Εντάξει, άρα είπαμε, το ένα είναι τούτο. Πριν όμως μιλούσαμε για την παιδεία και για το θέμα ότι εντάξει πρέπει για να τα πιάσουμε να μην... Άρα το ένα πράγμα είναι η παιδεία, άλλο. Πριν ερώτησες με αν ήμουν βουλευτής πώς αν αντιμετωπίσω το πράγμα. Ναι, αν ήσουν βουλευτής, τι θα έκαμνες ας πούμε για να βρεις λύσεις παραπάνω από εκείνα που ήδη έχει. Γιατί είπαμε, έχει κάποιους ευρωπαϊκούς κανονισμούς και δεν ξέρω αν έχει και κάποιες εθνικές νομοθεσίες. Αλλά να σου πω ένα παράδειγμα. Ναι. Ξέρουμε ότι έγινε και μια τεράστια παρατυπία στον Κούρδη. Το λοιπόν, πάμε σε άλλο level μηχανισμού. Δηλαδή, μπήκαμε μες στον ποταμό, σιωνώσαν τσιμέτα, πιάσαν νερό που τον ποταμό και στέγνωσαν που και κάτω. Μια σειρά παρατυπιών που γενικά είναι ας πούμε τεράστιες, που έχει τεράστια απώλεια ας πούμε και επίπτωση και στο περιβάλλον και στην κοινωνία και στο το πώς το βλέπει ο πολίτης δηλαδή το πράγμα. Ότι ρε παιδιά, παρασχέσετε το ας πούμε με τα θέματα της διαφθοράς και ας πούμε διώ σου άδεια να κάνεις ό,τι θέλεις επειδή είσαι απλά παρέας μου και επειδή να έχω και benefit πιθανόν και χρηματικό ας πούμε πολλές φορές. Άρα εσύ να μπεις μέσα σε το παζάρι που λέει, να το πω έτσι λαϊκά, ότι να μπεις μέσα με τα πράγματα που να έχεις να κάνεις. Δεν είναι απλά να βάλω μια νομοθεσία και να του ακολουθήσουν όλοι την νομοθεσία και απλά τα μπάζα που να σπάσουμε ό,τι γίνει στον Κούρι και να φύγουν όλοι που τσάμε. Εμπλέκονται πολιτικοί, εμπλέκονται δεν ξέρω ονόματα τώρα, διάφορα, τσάμε. Εντάξει, γραφτήκα βιβλία και δημοσιευτήκαν και αγωγές για τα πράγματα, ξέρω. Και τίποτα γίνεται, τσάμε και το πράγμα. Και νομίζω μπαίνεις μες στο Airbnb και έρχονται και μηνίσκουν τσάμε, ξέρω. Οκ. Είπες πολλά, είναι μεσήρος και ερώτηση, ας απαντήσω λίγο. Όχι, ερώτηση, δεν είναι ερώτηση. Λέω σου ότι να πάεις να μπεις μέσα σε ένα σύστημα βαθιάς διαπλοκής που δεν το αρκάζει ούτε περιβάλλον, ούτε νόμους, ούτε τίποτε. Άρα δεν θα είναι εύκολο, ακόμα και σαν βουλευτής. Βάλω σου το σαν, όχι για να μην γίνεις βουλευτής. Να το έχω στα υπόψη μου. Πώς θα το αντιμετωπίζεις, ας πούμε. Κατάλαβα ότι πολλά πράγματα δεν μπορώ να τα τάξω. Εντάξει, δηλαδή μπορώ να έχω την καλύτερη πρόθεση, να θέλω να σάσω όλον τον κόσμο, ας πούμε. Αλλά πραγματικά έχει πράγματα τα οποία λέει και εσύ μπορεί να και πέραν το ελέγχο μου. Εγώ πάω με το σκεπτικό ότι να κάνω ό,τι καλύτερο μπορώ, δηλαδή να εντοπίσω ένα συγκεκριμένο πρόβλημα και να βρω ποιοι άνθρωποι γύρω μου είναι το πρόβλημα, είναι οι σωστοί άνθρωποι
για να βρούμε την πιο ιδανική λύση που μπορεί να εφαρμοστεί όντως, όπως είναι, να το καλυτερέψουμε. Μάλιστα. Άρα, Εντάξει. απλοποιώ όλο το πράγμα. Να σας δει οτιδήποτε ασάζερε, ας πούμε. Ναι. Εντάξει. Και να εφαρμοστεί αούλα. Κοίταξε, το που λέει Εμμανουέλα σωστό. Δηλαδή, όσο πιο πολλοί φύγουν που τούτους που τα κάνουν, φύγουν που τη Βουλή και φύγουν που τα Υπουργεία και φύγουν που και φύγουν που ποτά και μπαίνει μια τουλάχιστον πιο διαφανής, δεν θέλω να πάρω θέση τώρα, αλλά είναι πολλά καλή, μπορώ και να πάρω και θέση, δεν έχω πρόβλημα. Εμένα αρέσκει μου η ιδέα της άμεσης δημοκρατίας. Θεωρώ ότι ας πούμε υπάρχει τουλάχιστον διαφάνεια στον τρόπο που γίνεται, που είναι πάρα πολύ σημαντικό. Μόνο και μόνο που υπάρχει διαφάνεια, είναι πάρα πολύ σημαντικό στην πολιτική του το πράγμα. Γενικά. Και αν το πάρεις και ένα βήμα παρακάτω, το ότι μου επιτρέπεις να είμαι και εγώ μέρος της απόφασης με τον τρόπο, ακόμα ενισχύεται ας πούμε το ότι είναι σημαντικό να πούμε το πράγμα που σκέφτηκε η ομάδα του Φιδιά και αν μένει και ο ίδιος. Εντάξει, οκ. Παραλύνω πολλών τους θεωρώ. Ναι, σίγουρα. Φαντάζομαι μια ιδέα που συζητήθηκε εσωτερικά αρκετά, ας πούμε. Ναι. Κοίτα, ένα πράγμα που κάνουμε ο Φιδίας, ας πούμε, αν μάθει κάτι να το σιωνώσει. Να σου είπα τόσο πιο απλά μέσα στο Κυπριακά γίνεται, ας πούμε. Οπότε, άμα ξέρουν οι που μέσα ότι κάποια πράγματα σιωνώνονται έτσι σχέδιο, νομίζω κάποια πράγματα να ξεκινήσουν να σκέφτονται 2 φορές πριν να τα κάνουν, διότι δεν θα θέλουν ούτε να γυρίσουν τα πλέμματα πάνω τους, ας πούμε. Ναι. Και άρα, νομίζω είναι καλά να αποφύγουν κάποια πράγματα, ας πούμε. Τώρα είσαι υποψήφιος στη Λευκοσία. Ναι. Και είσαι μέσα στο application για σουμί. Για σουμί. Και πήγες στο κοινοβουλίο. Πήγες στο Ευρωκοινοβούλιο. Πες μας λίγο, κάμε την εμπειρία σου. Το λοιπόν. Πόσες μέρες πήγετε? 2,5 μέρες. Και πήγετε 15 άτομα, πόσοι? 50. 50, wow. 50 άτομα. Και έχεις 220 υποψήφιους. 210 κάτι. Εντάξει, πήγαν, ευκήγαν. Ναι, εντάξει, παρακολούθησα. Ναι, λοιπόν, ακούω. Οκ, ενδιαφέρον. Και πήγετε όλοι με το ίδια ψήση, να πούμε, και πήγετε όλοι με την ίδια ψήση. Ναι. Καταφέραμε τα. Πολλά ενδιαφέρον. Άτε, πέ μου λίγο την εμπειρία τούτη. Λοιπόν, εγώ έπια τσάχαμε και με έπιαν οι 50, οι οποίοι έγραψαν τον παραπάνω κόσμο μες στο application. Ναι. Εσύ πόσους έγραψες? 24. Ο Φιδίας έβαλε το challenge. Ναι. Και anyway είχαμε μπει σε κόσμο πριν να ιδρυθεί το challenge, οπότε τα είχα βάλει ήδη αρκετόν κόσμο. Εν και τη δικαιολογία για το πόσους έβαλα και ξέρω, απλά it is what it is. Εντάξει, εννοείς ότι εσύ εγγραφτήκαν 24, αλλά μπορεί να είναι 50, ας πούμε, που εγράψες. Μπορεί να είναι 50. Που λαλείς, μπορεί να είναι 25, μπορεί να είναι 200, δεν ξέρω. Εντάξει, alright, ναι. Εγώ αντί να αφιερώσω χρόνο για το challenge, προτίμησα να εύρω π.χ. τον Παπαδούρον και κάποιους άλλους ανθρώπους, γιατί εκείνον ήταν το καλύτερο που μπορούσα να κάνω χρόνο μου, σε θεώρησα. Sorry. Να ενημερώσω τον κόσμο ότι πέρασε η πυροσβεστική, ήρεμα που δάμε, χαλαρά και έφυγε. Άρα εγκρούζει κάτι. Άρα νομίζω δεν έπιασε ούτε πυράβλος. Εντάξει. Ευχαριστώ Μαρία. Μου αρέσει ο Βουιά μαζί, ναι. Λοιπόν, άρα έκαμε στο challenge, έγραψες 24, σημασία έχει ότι ήσουν μες στους 50 και πήγες. Ναι. Ο λόγος που ήθελα να πάω ήταν και για να κάνω κάποια βιντεούθηκια στην Ευρώπη, αλλά κυρίως και για να γνωρίσω κάποιους ανθρώπους, δηλαδή που τους υποψήφιους. Διότι γενικά γνώρισα κάποιους ενδυνάμει υποψήφιους, οι οποίοι είναι πολλά ξελογοί άνθρωποι. Αλλά έχουμε ένα φαινόμενο δάμε. Ενώ προβάλλονται όλοι μέσα από τα μίντια, ο κόσμος πάει και σχολιάζει τσίνους που λαλούν τον κάθε άχρηστον, ας πούμε, για να περιπέξουν, που τούτον, γιατί να κάτσει να περιπέξει κάποιον. Λοιπόν, και με τον τρόπο ο αλγόριθμος βγάλει πάνω τσίνους που τα έχουν να κάνουν κάτι ιδιαίτερο, που απλά πήγαν για να φανούν. Και φανήκαν. Και ευκαινεί μια... Έχεις κάποια παραδείγματα ή θέλεις να πεις? Θα πω ονόματα. Απλά να πω ότι έχει πάρα πολλά ξελόγους ανθρώπους, τους οποίους αξίζει... Τούτο δεν να τους πεις. Φίλε, θα αναφέρω κανέναν και έχει λόγο για το, εντάξει. Ο λόγος είναι, ο κόσμος, ο πολίτης, πρέπει να ξεκινήσει να ψάχνει τους ανθρώπους.
Δεν είναι εγώ που να κάτσω να σου πω πιένε πώς και πιένε πώς. Είναι κατευθυνόμενο αδερφέ ύστερα. Ναι. Ο πολίτης, είναι ευθύνη του πολίτη να μπει να ψάξει τους ανθρώπους. Να βρει ποιοι αξίζουν, ποιοι έχουν γνώσεις, ποιοι έχουν σωστά κριτήρια. Είναι και η φύση του πράγματος τέτοια. Ναι. Που πρέπει να έχει και λίγο το θέμα με τις κάμερες, λίγο το επικοινωνία. Παρεμπιπτόντως, εγώ θεωρώ ότι ένας πολιτικός πρέπει, το πρώτο πράγμα που πρέπει να έχει είναι καλή επικοινωνία. Πέρα από πριν από τις γνώσεις, πριν από τις ιδέες, πριν από οτιδήποτε, και δεν προς τιμήν των πολιτικών, προς τιμήν του επαγγελματός του το πράγμα, γιατί υπό κανονικές συνθήκες δεν θα έπρεπε να ήταν τόσο πολλά σημαντικό, αλλά είναι. Καλός κακός το πράγμα. Δηλαδή, ας πούμε, παράδειγμα, αν έχεις τις καλύτερες ιδέες και το καλύτερο μυαλό και τις σούπερ γνώσεις, αν δεν μπορείς να το επικοινωνήσεις σωστά, θα βγεις. Διότι βγαίνεις και λαλείς, μπορεί να μην μπορείς να το εκφράσεις σωστά, μπορεί να μην έχεις τον τρόπο να το πεις ακριβώς όπως το έχεις μες στο νου σου, άρα επικοινωνιακά δεν είσαι καλός, άρα δεν μπορείς να είσαι ούτε καλός πολιτικός. Και εκ των πραγμάτων το ευκαιρνείς και σε την προσπάθεια ότι ρε κομπάρε, εκείνοι που μπορούν να κάνουν βίντεο και εκείνοι που μπορούν να μιλούν και έχουν τον τρόπο να κάνουν τα shorts, να πιασάρικα και ξέρω εγώ, ευκαιρνούν και στον αλγοριθμό, δεν είναι μόνο εκείνοι που έχει το περιπέξιμο ή εκείνοι που τους περιπέζουν, αλλά και εκείνοι που τα αλήθεια έχουν το με το πράγμα. Δηλαδή να μπορούν να κάνουν επικοινωνιακά και τα βίντεο και ξέρω εγώ. Άρα θέλω να πω, γιατί θέλω να σου πω, ότι ας πούμε κάποιοι που είναι όντως καλοί, εγώ μπορώ να τους πω, δεν έχω πρόβλημα, κάποιοι που ευκήγαν μπροστά, ο Λάμπρος, ας πούμε, ο Λάμπρος, το επίθετο του, Λάμπρος Ιωάννου και η κοπέλα του, να σε σκορύψω λίγο, με την Άρη. Η Έλενα Μιτέλλα. Η Έλενα Μιτέλλα, μπράβο. Δύο άτομα που ευκήγαν μπροστά, ας πούμε, στο δημόσιο διάλογο, διότι ουσιαστικά είχαν και λόγο, ας πούμε, ενώ πολιτικό λόγο και ήθιο. Ενώ και έκαναν και βιντεούθια, έκαναν και podcast, ασχοληθήκαν, πήγαν στα ζωντανά που έκαμε ο Φιδίας, έπιαν τα μικρόφωνα, μιλήσαν, είπαν κάποια πράγματα που ας πούμε ήταν... Ο Λάμπρος μίλησε για το COVID, μίλησε και για κάποια άλλα πράγματα, η Ελένα μίλησε για εκείνα που την ενδιαφέρουν για την παιδεία, νομίζω είναι εκπαιδευτικός και ξέρω εγώ. Εφανήκαν και κάποιοι άλλοι, ο παρέας που είναι Γεωργός, ο άλλος που... Έχει διάφορους ας πούμε που, οκ. Εν αδικηθήκαν, θέλω να πω, κάποιοι που όντως είναι καλοί, επειδή δεν τους επεριπέξε κάποιος. Και είχαν και άλλο μια κατηγορία που ήταν φωσφανάρι, ας πούμε, και οι οποίοι μπήκαν ξεκάθαρα για να κάνουν, ξέρεις, να το υποσκάψουν, να δημιουργήσουν προβλήματα. Λεγόμενη βαλτή που λαλίστα. Ναι. Νομίζω ξεκάθαρα, εκείνοι που το παρακολουθούσαν ξέρουν και ποιος είναι. Τι είναι έναν για τον πω, αλλά νομίζω έχει έναν, ας πούμε, ξεκάθαρα ποιος είναι. Ναι, οκ. Ναι, πέ μου. Δεν μπορεί να λαούσαν. Λάμε σε θέλω. Ότι για τις υποψηφιότητες, για τον τρόπο που λειτουργεί το πράγμα, ότι εσύ έχεις κάποια ένδειξη, ας πούμε, ότι... Άρα, πόσους έχεις στη Λευκοσία? Πόσους έχει τώρα? Ναι, εν δυνάμει υποψήφιους. Να σε γελάσω, μπας στους 65-70, αλλά να σε γελάσω. Ναι, άρα περίπου έχεις έναν 30%, αν το πάρεις flat, ότι έχουν όλοι το ίδιο chance, έχεις έναν περίπου 30% να βγεις. Ναι, έχεις μια στις 4 πιθανότητες. Ναι, έναν 25% με 30%, αν ήταν όλα flat. Ενώ αν ήταν... Στις 27,5% ήταν όλα flat. Ναι. Όμως είναι έτσι τα πράγματα, έχει πολλούς που δεν ασχοληθήκαν καθόλου, ούτε να κάνουν ούτε ένα βίντεο, άρα που τους οι μισοί περίπου είναι έτσι, που έβαλαν υποψηφιότητα, άρα αυξάνεται η πιθανότητα να μπεις μες στο ψηφοδέλτιο. Ναι, πιστεύω ότι αξιολόγους ανθρώπους που είτε να ασχοληθήκαν είτε να καταφέραν να προβληθούν σωστά. Ναι. Να θέλω να δω κάποιους μέσα, αλλά νομίζω δεν θέλω να ζω. Ναι. Τέλος πάντων. Εντάξει. Είπαμε, ναι. Διάσου το μέσον να το κάνεις. Πιάνεις το κινητό σου και βγάλεις βιντεούθια. Αν έχεις πράγματα να πεις, να βγάλεις πάρα πολλά βιντεούθια με τα πράγματα που έχεις να πεις, ενώ παίζεις και λίγο με ρόλο. Είναι λίγο άδικο μου, φίλε, δηλαδή γνώρισα ανθρώπους που πραγματικά έχουν πολλά καλλιεργημένο πνεύμα και γνώσεις και πράγματα και όταν πιάνει το κινητό δεν υπάρχει πιθανότητα να δεις τίποτε που γίνα.
Επειδή δεν ξέρουν πώς να το κάνουν. Ρε φίλε, αν πάει σε έναν κανάλι παραδοσιακά μέχρι πριν 5-6 χρόνια, ας πούμε 10 το πολύ να σου πω, ας πούμε, δεν είχε άλλον τρόπο. Έπρεπε να τους παρακαλάς, τα κανάλια, να τους παρακαλάς να σε βάλουν σε κανένα πάνελ. Ναι, για να και εντάξει ρε φίλε, μες στα πάνελ έμπαιναν εκείνοι που είναι ήδη βουλευτές, έμπαιναν οι αρχηγοί των κομμάτων και αν είχαν κανέναν υποψήφιο που τον πλασάρισκε το κόμμα πολλά και θέλαν τον ας πούμε να μπει, έβαλαν τον και εκείνον σε κανένα πάνελ να μιλήσει και πήγαινε προετοιμασμένος, μπορεί να ξέρουν και τις ερωτήσεις, ενώ όμως παρακάλες τους. Άρα το θέμα του ταλέντου, της επικοινωνίας έπρεπε να το ανέκαθεν υπήρχε στην πολιτική. Και ένας πολιτικός ανέκαθεν έπρεπε να είχε το ταλέντο κάπως και εκείνος που είχε καλή επικοινωνία συνήθως είχε και απήχηση στις εκλογές. Δηλαδή μπορεί να μιλήσει, μπορεί να, δεν ξέρω τώρα, να χειραγωγήσει, σκληρή λέξη, αλλά γίνεται και τούτον στην πολιτική. Είναι η περιγραφή του που γίνεται αφού είναι χειραγωγήσει. Ως ένα σημείο είναι χειραγωγήσει. Να μπορείς ας πούμε να τώρα, εάν πιάσεις την εξουσία και όντως κάνεις τα πράγματα που λαλείς ότι είναι να κάνεις, οκ, στο χέρι σου λίγο πολλά. Να πείσεις ας πούμε ότι εγώ θα είμαι διεφθαρμένος, εγώ θα μπω μες στο σύστημα και ας θα είσαι του λόγου σου. Και δεν ξέρουμε και πόσο εφικτό είναι πολλές φορές κιόλας το πράγμα, εντάξει. Άλλο παράδειγμα να σου πω γιατί το είπα τώρα το πράγμα. Θεωρούμε το φοιτηρί. Ποιο? Το Φιτηρήν, τον Υπουργό Δικαιοσύνης. Ο οποίος είπε μας ξεκάθαρα, ήταν τούτος ήταν διοικητής, νομίζω τούτος που ήταν διοικητής των ΟΙΚΑΟΝ για δεν ξέρω πόσα χρόνια. Άρα είναι άνθρωπος ο οποίος είναι πάρα πολλά επαγγελματικά τουλάχιστον μες στην πειθαρχία, ήταν στρατιωτικός και μάλιστα τον ΟΙΚ ας πούμε που εντάξει, όσον και αν πεις. Σκληρά πράγματα. Ναι. Και θωρείς τον ότι είναι και σοβαρός, ας πούμε, είναι σοβαροφανής τουλάχιστον. Και είπε μας ότι παιδιά μην νομίζετε, εμείς πολεμούμε άνισα, ας πούμε. Εμείς το όπλο μας είναι οι νόμοι και η αστυνομία που πρέπει να κινείται μέσα στα πλαίσια του νόμου και ο υπόκοσμος που δεν κινείται οι πράξεις του, ας πούμε, τι ήθελε να μας πει. Ότι παιδιά, τουλάχιστον εγώ δεν το κατάλαβα, ότι παιδιά μπορεί να μας παίξουν πας στη κελέ. Αυτά είναι σε ένα σημείο έτσι. Εμείς δεν μπορούμε να πάμε να παίξουμε, ας πούμε. Ναι, κατάλαβες. Κοινός όμως να έρθει να μας παίξει. Παίζουμε άνισα. Ναι. Άρα θέλω να πω ότι και ένας πολιτικός μπορεί για τον α ή β λόγο να απειληθεί και εκείνος η οικογένεια του ότι αν δεν το κάνεις το πράγμα, ας πούμε, να έρθει να σε παίξω. Ναι. Είπαμε μου και το πράγμα. Κατάλαβες, εξαρτάται φυσικά, κατάλαβες, δεν είναι να πάει σε όλους τους βουλευτές να κάνει, αλλά ενός υπουργού, ας πούμε, μπορεί να το κάνει κάποιος. Κατάλαβες, ή ακόμα και ενός κάποιου που επηρεάζει βουλευτές που είναι σε έναν κόμμα, ας πούμε. Και λαλώτα, γιατί, ξέρεις, δεν ξέρω αν είδες καθόλου το βιβλίο του Δρουσότη, ας πούμε, για το κράτος μαφία και τούτα. Περιγράφει για μέ μια τέτοια διαδικασία, ας πούμε, που δεν ξέρω πώς και αλλά είναι ο Ριπολόβλεφ, τώρα τούτα λαλώτα επειδή είναι δημόσια γραμμένα μες στο βιβλίο, ο οποίος είναι ένας πλούσιος που τον δηλαδή, Ρώσος Μεγιστάνας, που έθελε να κάνει κάτι, να χώσει κάποια λεφτά μες στην Κύπρο, να θυμάμαι ακριβώς, που ήταν εμβάσματα να βάλει μες στην Κύπρο. Και υπήρχε και ένα θέμα με τη γυναίκα του που ήθελε να χωρίσει η γυναίκα του και η γυναίκα του διεκδικούσε την μισή του περιουσία. Μιλούμε τώρα για 14 δις νομίζω. Κατάλαβες, ενώ όσο είναι ο προϋπολογισμός ούλης της χώρας για ένα χρόνο και τόσο είχε ένα προσωπικό λογαριασμό, ας πούμε, μες στα τούτα του και η γυναίκα του ήθελε να χωρίσει και διεκδικούσε τα μισά. Και τέλος πάντων παράγγειλε νομοθεσία, τουλάχιστον όπως τα λέει ο Δρουσότης. Παράγγειλε νομοθεσία να αλλάξει μια νομοθεσία για να μπορούν να συλλάβουν, να φέρουν τη γυναίκα του στην Κύπρο, να τη δελεάσουν με κάτι πίνακες ζωγραφικής που ασχολείτουν και κάνουν εμπόριο και να τη συλλάβουν στην Κύπρο με πρόφαση κάποια πράγματα που τέλος πάντων τώρα θα πω τέτοια τεχνικά είναι που ήταν η κουβέντα. Απλά το point μου είναι ότι παράγγειλε νομοθεσία και η Βουλή επέρασε την νομοθεσία. Εντάξει, για να μπορούν να συλλάβουν τη γυναίκα του για ένα παράπτωμα που έγινε εκτός στην Κύπρο, κάτι έτσι. Να μπορεί ένα δικαστήριο κυπριακό να σε συλλάβει, δεν ξέρουμε ακριβώς τα τεχνικά. Άρα,
μπορεί κάποιος ακόμα και ολόκληρο κόμμα, ας πούμε, με τα λεφτά ή με κάποιον άλλον τρόπο να σε επιλύσει, ας πούμε, να πάσει οι σύσσωμοι βουλευτές ενός κόμματος και να ψηφίσουν μια νομοθεσία επειδή έτσι τους είπασαι. Ναι. Επειδή κάποιος τους το είπε, ας πούμε, ότι πρέπει να το κάνετε το πράγμα. Λαλό σου, ναι, σαν πολιτικός, τούτα ούλα που σου λαλώ, που σου είπα και πριν και ξέρω εγώ τώρα ότι it's not going to be easy. Εντάξει, τώρα εδώ και μου και ένα extreme παράδειγμα, γιατί ξαφνικά είναι το πιστόλι του δάμε και με κάπως το πάρε. Ξέρω εγώ, alright. Ναι, εντάξει, δεν θα φτάσουν νομίζω να σε απειλήσουν σε έτσι σημείο, αλλά... Στην άμεση δημοκρατία και λένε σου παιδιά. Θα έχει έτσι πράγμα στην άμεση δημοκρατία. Αν είσαι το πιστόλι μας τι και λες, να μπορείτε να κάνετε, να πείτε ναι ή όχι. Πιστεύω ότι, κοιτάξτε, έχει να κάνει με διαφάνεια που πριν ότι δεν θα μπορέσει, ας πούμε, να έρθει κάποιος να σου πει πρέπει να πάεις να ψηφίσεις το πράγμα, ας πούμε, στην άμεση δημοκρατία. Είναι διαφανές. Εκεί η εγγυοφυδία και λέει ότι πρώτα απ' όλα θέλει να πιάνεις τα λεφτά από κάποιον. Ναι. Γιατί να το κάνει διαφορετικά. Οπότε εντάξει, τώρα τούτα ούλα... Φίλε, είναι κάποια πράγματα που λαλείς. Εγώ θέλω να αρκέψω τώρα, θεωρώ να ισχύουν. Δηλαδή, είναι πολλά ωραία έτσι όπως τα λαλούμε. Αλλά θέλω να φτιάχνουν πράξεις. Εννοείς για την άμεση δημοκρατία. Ναι ρε φίλε, έως τώρα πάει καλά. Ας πούμε, πιστεύω σε το πράγμα, αλλά για να πιάει δύναμη πρέπει να πιστέψει ο κόσμος. Ναι. Ευκαιρία κοινοφυδία να βάλουν ότι επειδή θα πιάνουμε που κάποιο συγκεκριμένο λεφτά, θεωρεί το σωστό όσοι είναι δυνάμει υποψήφοι και πιστεύουν σε αυτό το πράγμα να κάνουν μια συγκεκριμένη εισφορά. Ναι. Ένα συγκεκριμένο ποσό. Εντάξει, έχουμε 219 άτομα ρε φίλε. Δεν είναι κλείσε για πόδα ρε φίλε. Όχι, άστρα. Ουδάλης, δεν πειράζει ρε. Γεια σας. Λοιπόν, κάνετε subscribe στο κανάλι μας ρε κομπαρεσί, έχεις πολλούς. Εντάξει, θέλω και εγώ subscribe στο YouTube. Εντάξει, αλλά subscribe στο YouTube, στο Facebook, έχω κανάλι. Βρε, ψάξε ρε τον. Πέρους και σε μπούσε, δεν να σε βρουν. Εγώ θα με θωρώ, τα views είναι εκείνον το μάτι, ας πούμε, ξαθωρώ άλλο πράγμα εγώ. Τα views είναι εκείνον που σου δείχνει ότι... Τα views θα με πάνω. Θα με πάνω, πώς έχει. Καλά ρε μαλάκα, τούτον... Τι, έχει θκιό τα σύνορα. Αν θκιό είμαστε, τούτον θα με, είναι τούτον. Ξεν τούτο. Φίλε μου. Θκιό έχει. Θκιό έχει. Έλα ρε ποδά ρε κοπέγια, έλα ρε ποδά. Καλά είναι. Συγγνώμη μου, πώς είναι ο γύρω. Ναι. Η Μανουέλα περιπέζει να θκιό άτομα. Πουλάεις τέλος πάντων. Όχι ρε, πληγώθηκες τώρα. Εν πειράζει, εν πειράζει. Είναι η Μανουέλα Τσαλών, εσύ είσαι μες στο live. Όχι, δεν είμαι εγώ. Μπορεί να είναι ο παπάς μου, ας πούμε. Πουλάεις τέλος πάντων. Άτε μπήκας, έχουμε 3 τώρα. Το μέναμε στη δημοκρατία, υποτίθεται ότι... Θέλω να στέγια, το φίλο μου. Όχι ρε φίλε, δεν έχουμε. Ποια όρκα σου. Εντάξει, πέρασα 220. Ναι ρε, κάνε γύρω. Anyway. Εσύ πόσους έχεις τσάμε. Φίλε, εγώ έχω το δεκαπλάσιο σου χάτζερι. Δηλαδή 20 ας πούμε. 10. Δεκαπλάσιο, έχω φτιό ρε μάνα. Είχες έναν τι να μπω σκεφτώ. Anyway ρε, τα χατών το... Να το κλείσω να μπω και εγώ πόσοι. Εντάξει όλα. Πες μου τα, η Μανουέλα αλιάστον να μιλήσει. Η ιδέα τέλος πάντων είναι το ότι για αρκεί εμείς που είμαστε δυνάμοι υποψήφοι και υποτίθεται πιστεύουμε σε αυτόν τον σκοπό, ζήτησαμε να βάλουμε από κάποια λεφτά. Βάλαμε ένα αρκετή πόρος. Και υποχρεώσει εσάς. Μας υποχρεώσει. Όχι, ήβρα το λογικό και έκαμα το. Και επίσης λέει ότι όσοι θέλουν να υποστηρίζουν το κόμμα μπορούν και εκείνοι να βάλουν κάποια λεφτά. Ούτε πάνω ούτε κάτω, ένα συγκεκριμένο fix ποσό. Άρα με τούτον τρόπο το σκεπτικό... Όχι, sorry, γιατί εγώ δεν πιάσα σαν user έτσι request. Επειδή δεν σου έκαμε. Πρέπει να το κάνεις σε ούλους. Φίλε, θα μπω σε τεχνικά κομμάτια, γιατί δεν τα κατέχω. Υποθέτω not they are yet. Να σου εξηγήσω το σκεπτικό πίσω από το. Τώρα που ακριβώς είμαστε, δεν χρειάζεται να το βάλουμε κάποιοι, δεν ξέρω ακριβώς. Το σκεπτικό είναι ότι δεν άλλο στράφει κάπου στην Ισλανδία, θυμάσαι? Ζήτησα που 1.600 άτομα €1. Οπότε, λαλεί σου τώρα ο Φιδίας, με ακριβώς το ίδιο σκεπτικό, που είναι τούτο που μου αρέσει και πας το πράγμα. Αντί να έρθει ένας και να σου δώσει, να μου γίνει, σβήσαν.
Και ας όχι 50.000 ας πούμε, σβήσας σου. Ελπίζω να μην μου το... τουλάχιστον να το έγραψε ο τσάι που έσβησε. Εντάξει, έχουμε τα μικρόφωνα των καμερών, αλλά... Ναι. Αμότο. Έλα, πά. Που λες αντί να σου δω και ένας 50.000 ας πούμε και να μπορεί να... ή άλλον ποσό με άλλον τρόπο. Και να έχει δύναμη να σπέντει επιρροή. Να μην έχει, άρα να έχει δύναμη ο κόσμος, αλλά να χρειάζεται support πάλι. Άρα ας πούμε, αν έρθουν 50.000 άτομα και πιστέψουν στον πράγμα και το κουμπώ €1, κανένας δεν χάνει τίποτα. Τι €1 ας πούμε, για όνομα του Θεού. Και ξαφνικά το κόμμα έχει και τη δύναμη και ούτε μπορεί να εξαγοραστεί. Και πάει πάλι με τις προτεραιότητες που οι προτεραιότητες είναι να βγουν από τους ίδιους τους ανθρώπους και επειδή έχεις δημοκρατία και τι θέλουν οι πολλοί ας πούμε να μπει σαν προτεραιότητα, έτσι πάει το η λογική, να ξεκινήσεις που για μέ. Άρα δεν εξαγοράζεσαι και όντως ακούεις τον κόσμο σου και προσπαθείς να λύσεις πλειοψηφικά τα προβλήματα που τους απασχολούν. Οπότε τούτη είναι η λογική που μου αρέσει σε αυτό το πράγμα και γι' αυτό το ακολουθώ. Ναι. Εντάξει, σωστό, σωστό το πράγμα. Ναι. Έχει 12.000 users το application. 12-13, μπορεί να φύγει και από 13. €1 το μήνα, €2 το μήνα, πόσα μου είπε. Εντάξει, είναι μια πολλά wishful thinking. Ναι. Αλλά αντί μου, αν είναι κάτι σημαντικό, πέ μου αγιώς να σε κάνω decline προς το παρόν, αν είναι κάτι σημαντικό, πέ μου. Και να το συζητήσω, απλά μας έσωνει συζητήσει. Ναι. Wishful thinking να λύσω ότι 13.000 άρα να έχουμε... Μα φίλε που τις 13.000... Εννοείς πως είναι να κάνουν συνδρομή κάθε μήνα. Μπορεί να το δω μια φορά το €1, αλλά μετά να μην κάνουν κάθε μήνα συνδρομή. Ναι. Να μείνουν να πούμε 2-3. Ναι, μπορεί. Μπορεί να κάνουν και όλοι. Αλλά εν τούτο με να δουλεύουμε συλλογικά πρέπει να πιστέψουν οι άνθρωποι σε έναν κοινό σκοπό, αλλιώς δεν πρόκειται να λειτουργήσουν το πράγμα. Και γενικά η δημοκρατία έτσι πρέπει να λειτουργεί εν τω μεταξύ. Ναι. Οκ. Yes. Εντάξει, πολλά καλά που έκαμες που εμπήκες μέσα, έτσι κι αλλιώς. Σαν εμπειρία, ενώ και αν καταφέρεις να μπεις και μες στο ψηφοδέλτιο, να έχεις άλλα τόσα. Και από ό,τι κατάλαβα, εντάξει, ο Φιδίας καρτερά να σχηματιστεί το ψηφοδέλτιο και να κάνει διάφορα. Ναι, καλά που κάνει. Να κάνει και τα podcast, και ξέρω εγώ, events που να κάνει. Ναι. Το πιο σημαντικό... Πόσο πιστεύεις ότι είναι να πιάσει η άμεση δημοκρατία? Εν ξέρω. Ακούνται διάφορα, είναι μες στις προτεραιότητες της σκέψης μου το πράγμα. Είναι να πιάει τιμία πιστεύω. Τώρα να σου δω ποσοστό, δεν είμαι σε θέση να σου δω ποσοστό, αλλά να είναι τιμίο. Το πιο σημαντικό πράγμα μπουλά είναι ο κόσμος να μπει να μελετήσει τους υποψήφιους. Τη δράση τους, τα πάντα. Διότι το καλό με την εποχή που ζούμε που είναι όλα σε βίντεο καταγεγραμμένα, μπορείς να πάει να τσακάρεις τον άλλο. Μπορεί να είστε έκαμε πέρσι, πρόπερσι, να μου υποστήριζε. Δηλαδή, δεν πρέπει να περιμένεις να ψηφίσεις σήμερα και να κάνεις έναν γκάμπολ αν θα είναι καλός μες τα επόμενα χρόνια ή όχι. Μπορεί να πάει πίσω και να δεις αν ήταν καλός μέσα στα χρόνια. Αν ήταν δραστήριος. Αν τα πράγματα που σου λέει ότι να υποστηρίξει αύριο και λαλείς το σήμερα, υποστήριζε να χτες. Και αυτό το πράγμα μπορεί να παρατηρήσεις. Οπότε τούτο πρέπει να πάνε να κάνουν οι άνθρωποι που να ψηφίσουν. Εντάξει, είναι λίγο δύσκολο να το κάνει ο καθένας το πράγμα. Θέλεις χρόνο, θέλεις τρόπο. Καταλαβαίνω, αλλά έτσι όπως είναι τα πράγματα, ας πούμε, πρέπει να σου έρθει μπροστά σου. Είναι το θέμα. Έχουμε και μεγάλη διαχείριση πληροφοριών, είναι αλήθεια. Ναι, δηλαδή αν δεν μου έρθει μπροστά μου το πράγμα, δεν θα κάτσω εγώ τώρα. Εγώ μπορώ να το κάνω επειδή κάνω podcast και αρέσκει μου, ξέρω εγώ, αλλά μπορώ να είμαι ο μόνος. Που είναι να κάτσω τώρα να μελετήσω ποιοι είναι που κάνουν, και ειδικά για τα προκριματικά που λέμε, δηλαδή στις εκλογές που είναι να κάνει τώρα η άμεση δημοκρατία, για να σχηματίσει το ψηφοδέλτιο. Νομίζω λίγο extreme να περιμένουμε ότι ο κόσμος είναι να πάει τώρα να δει ποιοι είναι που είναι ενδυνάμοι υποψήφοι για η Λευκοσία και να αποφασίσει ποιος είναι να ψηφίσει για να μπούμε στο ψηφοδέλτιο και μετά να πάει να ψηφίσει και από εκείνους, να τους ψάξει παραπάνω για να πάει να του... εκείνοι που να μπουν δηλαδή μες στο ψηφοδέλτιο να τους ψάξει παραπάνω. Πρέπει να περιμένεις ότι ο τρόπος που είναι να γίνει είναι ότι ό,τι σου έρθει μπροστά σου του παραπάνω κόσμου.
Το παραπάνω, ναι. Ρεαλιστικά του δεν να συμβεί. Ναι. Θα το ελάλουν extreme. Για τον λόγο του ότι extreme είναι το να κάτσεις να δεις 10 ώρες σειρά, σερί, που κάνει το πολλής κόσμος, σε εισαγωγικά extreme. Θεωρώ ότι να ήταν το συνετό πράγμα να κάνουν, γιατί είναι κυριολεκτικά το μέλλον του τόπου. Άρα για όνομα του Θεού έχεις μια δουλειά να κάνεις, ναι. Αφιέρωσε λίγο χρόνο, ας πούμε. Ναι. Και ένας εύκολος τρόπος για να το κάνεις, να σου έρθει μπροστά σου εκείνος που είναι να περιπέξουν παραπάνω, ναι. Και αρκεί ένα βίντεο να καταλάβεις αν τον περιπέζουν επειδή είναι κόφκει ο νους του ή αν τον περιπέζουν επειδή κόφκει ο νους του, αλλά ας πούμε περιπέξαν τον. Ναι. So, αν δεν κόφκει ο νους του και θεωρείς ότι είναι κάποιος που μπορεί να σε εκπροσωπήσει, με να αφιερώσεις χρόνο και πέντε παρακάτω. Ναι. Πάμε στο ευλογημένο το account της Άμεσης Δημοκρατίας και πέντε κάτω-κάτω. Κάμε τους μια αναγνώση, να τους δεις. Ναι, ναι. Οπότε αν θέλεις πραγματικά να κάνεις κάτι για το μέλλον σαν πολίτης, πολύ εύκολο πράγμα. Ναι. Αφιέρωσε 5 ώρες ρε φίλε. Εντάξει. Αφιέρωσε 5 ώρες για τα επόμενα 5 χρόνια. Κάποιοι είναι να το κάνουν, κάποιοι είναι να το κάνουν και τούτο. Ναι. Κάποιοι που ασχολούνται πολλά. Η Μανουέλα λέει ότι να σε ψηφίσει. Η Μανουέλα είναι η σύντροφος μου, έτσι, ξέρετε. Να ζήσετε. Ευχαριστώ. Ζιβανία Λοέλ λέει πώς θα ξέρουν αν τα αποτελέσματα που θα βγουν είναι σωστά, μπορούν να τα ελέγξουν. Λογικά θα μας τα δείξουν. Ναι, έτσι λέει ο... Ναι, απαντάει η Μανουέλα. Πώς θα ξέρουν ότι είναι σωστά, θα μπορούν να τα ελέγξουν. Ναι. Τώρα μπαίνουμε σε τεχνικά θέματα. Έχει έναν πάρα πολλά απλό τρόπο, ο οποίος ήρθε εισηγητέως σε εμένα, ναι. Που actually να μπορούσε να γίνει έλεγχος. Ο κάθε απλοποίηση των πάντων τώρα, ας πούμε. Ναι. Ο κάθε άνθρωπος που πρόκειται να ψηφίσει, να του δίνεται ένας αριθμός. Είσαι ο πρώτος που εγγράφτηκε στο app, είσαι ο αριθμός 1. Είσαι ο 1000 που εγγράφτηκε στο app, είσαι ο αριθμός 1000. Άρα, μπορείς να δώσεις έναν αριθμό στον κάθε άνθρωπο που μπορεί να ψηφίσει, ναι. Πολλά εύκολα. Και για να έχεις και διαφάνεια, αλλά ταυτόχρονα να προστατέψεις προσωπικά δεδομένα, αντιστοιχεί ένας αριθμός στο όνομα του Γιάννη, ας πούμε, ναι. Έβαλες το όνομα του Γιάννη και λαλείς ότι το τάδε όνομα ψηφίσαν το τούτοι αριθμοί, που είναι με αριθμητική σειρά. Ναι. Και έτσι ο Γιάννης μπορεί να πάει να βρει αν όντως ψήφισε τον Κωστίν, ας πούμε, χωρίς να φαίνεται το όνομα του, να φαίνεται ο αριθμός του. Άρα, αν με φαίνεται ο αριθμός του, μπορεί να φύγει ο Γιάννης και πει κοπέγια μου, το πράγμα. Εμένα ο αριθμός μου έφερε. Ναι. Και το πράγμα μπορεί να εύκολα να κάνεις ένα screenshot και να πεις έτω. Είμαι ο Γιάννης, ο αριθμός μου είναι το ένα, ψήφισα τον Κωστίν, ο αριθμός μου είναι για με περιπέζουν μας. Εντάξει. Ή μας περιπέζουν. Μπορεί να έχει κάποια τεχνικά θέματα το πράγμα. Σίγουρα, ρε φίλε, κοίτα. Κανονικά, επειδή εντάξει ασχολούμαι και εγώ λίγο με το πράγμα, ναι. Δεν πρέπει να έχεις οποιοδήποτε είδους tracking. Έστω και με τον τρόπο που είπες, ναι. Δημιουργάς tracking. Μόνο ναι, και ναι. Μόνο μπορεί να κάνεις personal ID του user σου και να το έχεις με φυλάμενο, κανονικά δικαιούσε. Ναι. Και ο τρόπος που λειτουργεί το πράγμα, κάνεις identification με την ταυτότητα σου και μετά που λίγο χρονικό διάστημα, δεν ξέρω πόσο, μπορεί ας πούμε κάποιες ώρες, πετάσσεται το track κοινό, το trace ας πούμε, και μείνεις μόνο το ότι έγινηκες verified. Ναι. Δηλαδή κάνεις σου approve ότι έγινηκες verified και φεύγει η ταυτότητα σου και τα βιομετρικά σου και οτιδήποτε άλλο έστειλες που τσάμε, που τη βάση του. Τώρα αν κάνεις έναν ID εσωτερικό και δείχνεις το ποιο είναι να το δείχνεις, να πρέπει να έχει ένα administrator που να τα θωρεί τα πράγματα, που φοητσάρικο ή φοητσάρικο, μπορεί να με δικαιούσε. Ναι. Δηλαδή, να με δικαιούται ο administrator να δει για τον κάθε user που ψήφισε. Το πράγμα είναι απαγορεύεται. Ναι. Και ούτε ο υποψήφιος να θωρεί ότι τούτοι οι αριθμοί ψηφίσαμε. Νομίζω ότι θα είναι σωστό νομικά. Αλλά δεν είμαι σίγουρος, αλλά εντάξει. Άρα είναι να μου κάνεις έτσι περίπτωση. Που την μια θέλει να ξέρει και που την άλλη δεν μπορεί να ξέρει. Να σου πω. Πιστεύω ότι το να το κάνεις fake γίνεται, μπορείς να το κάνεις, ναι. Αλλά πρέπει να το προγραμματίσεις και να γελάσεις των κανονισμών, διότι είδες ήταν που γίνει και με την Επίτροπο Προστασίας Προσωπικών Δεδομένων.
Εξήγα μου λίγο να που γίνηκε. Θυμάσαι να που γίνηκε πρόσφατα και χαζέρι θέλουν να του κατεβάσουν το application. Υποθήκα διαφορά. Να σου πω να που γίνηκε με λίγα λόγια. Ήρθε η Επίτροπος Προστασίας Προσωπικών Δεδομένων και είπε του Φιδία, τουλάχιστον τα δημοσιεύματα τα δημόσια, ήταν ότι σε υποχρεώνω να κατεβάσεις την εφαρμογή, να την κλείσεις, να μην είναι σε εφαρμογή, πώς, ώσπου να μου παραδώσεις τα 3-4-5 πράγματα που σου ζητώ. Ναι. Και ένα από τα πράγματα ήταν το που ονομάζεται έλεγχος αντικτύπου, κάτι έτσι. Εντάξει, τούτα τα πράγματα, να σου τα πω για να καταλάβεις, να σου εξηγήσω τον πόνι. Τούτα τα πράγματα που ζητάει η Επίτροπος και ζητούν τα και η Ευρωπαϊκή Ένωση τα πράγματα, γιατί δεν καρτερούσαμε την Επίτροπο να μας πει, αλλά αφού και γίνει καθηκόντος, μπορεί να το κάνει και ο λόγος που έγινε και θέμα, ας πούμε, ήταν ότι η Επίτροπος τούτη, τώρα μπαίνω σε την ιστορία, αλλά ήταν και πρώην υποψήφια με το DC, έχει άμεση σχέση, ας πούμε, με το κόμμα, ή είχε στο παρελθόν, και ο Φιδίας θεώρησε ότι, ξέρεις, εν πόλεμος, ότι όντως έπρεπε να σου παραδώσουν τα πράγματα, αλλά όπως και να έχει το πράγμα. Γενικότερα, οι επιτροπές τούτη, η Επίτροπος Προστασίας Προσωπικών Δεδομένων και η Ευρωπαϊκή Ένωση η ίδια, έχει κάποιους κανονισμούς που πρέπει είσαι υποχρεωμένος εσύ, σαν κατασκευαστής ενός application που έχεις users και ειδικά τούτα που είναι και ευαίσθητα δεδομένα που έχουν να κάνουν με πολιτικές πεποιθήσεις, είσαι υποχρεωμένος να αποδείξεις ότι το σύστημα σου είναι ασφαλισμένο και δεν αποδεικνύεις το με το να του λαλείς έλα να δεις. Εντάξει, έχει κάποια tools που περνούν και εκείνα από κάποιους ελέγχους, ότι ξέρεις, είναι ένα tool το οποίο κάνει το τεστ και βγάλει ένα αποτέλεσμα για για τη συγκεκριμένη εφαρμογή. Ναι. Άρα το τεστ που κάνεις δείχνει σου ότι περνά τον ελεγχό ή δεν τον περνά όσον αφορά τα προσωπικά δεδομένα. Εντάξει, τούτες οι εκθέσεις αντικτύπου που ελαλούσε. Ναι. Και με τον παρόμοιο τρόπο γίνονται και τούτα τα θέματα. Ότι δεν μπορείς να γελάσεις το application, του test τούτου, ότι τούτος ο άνθρωπος ψηφίζει, κάνει μια ψηφοφορία, ό,τι και αν είναι τούτη ψηφοφορία. Εσωτερική ψηφοφορία του app για να πάρουμε μια απόφαση. Και να μην είναι η πραγματικότητα, δηλαδή να το γελάσεις, να έχει hard-coded μέσα κωδικών που να κάνει bypass, ας πούμε, κάποια ψηφοφορία και να δείχνει ένα αποτέλεσμα διαφορετικό που πραγματικά έγινε. Μπορεί να το κάνει, αλλά είναι πάρα πολλά δύσκολο. Είναι πάρα πολλά δύσκολο να γελάσεις το τεστ, το οποίο είπαμε ότι είναι verified, που κάποιο έχει ένα μηχανισμό που είναι ένα απλό τεστ που το βγάλει Android και λαλεί σου τσεκάρε το με το πράγμα. Test tools που τα δημιουργά η Ευρωπαϊκή Ένωση, που περνούν, βάλει το application να κάνει η μαφία και αν περάσει τούτη η μαφία, βγάλει σου error, βγάλει σου ότι γίνεται, πέρασε... Αν περάσει έμπαιρνα, ας πούμε. Ναι, αν περάσει η μαφία, βγάλει σου ότι έμπαιρνα το τεστ. Άρα, τούτος απαντώ εγώ στην ερώτηση, είναι επειδή έχω τεχνική γνώση στο θέμα. Άρα, είναι πολύ δύσκολο να του γελάσεις το application. Δηλαδή, ο κατασκευαστής, ο Φιδίας, είναι δύσκολο να δημιουργήσει cheating μες στο... Εκτός που το ότι δεν θα το έκαμνε, για να μην λέω εμπελάρες, ενώ η καριέρα του στηρίζεται πας στην ιδέα της άμεσης δημοκρατίας, πας στο ότι εντούν το application, πρέπει πάρα πολλά βλάκας να πάει να κάνει fake το πράγμα απλά γιατί θέλει να βγάλει. Πρώτα απ' όλα, αν ήθελε να κάνει, θα το εύκαλε σε ψηφοφορία εσωτερική. Ήταν να έρθει σαν κομματάρχης και να πει θέλω να μπεις μες στο ψηφοδέλτιο, ήταν να του πει κανένας τίποτε. Ήταν να του πει κανένας γιατί το έκαμες έτσι. Αφού κοινός έκαμε initiative. Ναι, άρα πρέπει να πρέπει βλάκας να έρθει να κάνει cheat το application. Τώρα να μου πεις αν θα γίνεται στις ψηφοφορίες της Βουλής cheating και πάλι πρέπει βλάκας να κάνει, διότι μπορεί πολλά απλά να κάνει μια συνέλευση με τους βουλευτές του και να πει παιδιά για τον την νομοθεσία θέλω να ψηφίσετε το πράγμα. Ναι. Και να μην το βγάλει ψηφοφορία μες στο app. Άρα γιατί να το κάνει. Ξεκινούμε που είχαμε. Μια σκέψη που έχω είναι ότι δεν έχει κάτι
Τα είχαν και κάτι συγκεκριμένο. Πανεύκολο λαλί και μιλούμε για μια σελίδα που ανήκει μόνο σε έναν άτομο. Ποιος θα διαψεύσει και πώς. Νομίζω απαντήσα. Ναι. Φίλε, εγώ με τον τρόπο που σκέφτομαι, εντάξει, δεν καταλάβω γιατί κάποιοι άνθρωποι θέλουν συγκεκριμένα να περάσει το δικό τους και. Ναι. Εγώ θεωρώ ότι ο κάθε άνθρωπος έχει την ικανότητα να χτίσει τη ζωή που θέλει με πολλά καλόν τρόπο, χωρίς να επηρεάσει άλλους και πάω με το σκεπτικό. Ναι. Και όπως τώρα τα πράγματα λειτουργούν, δεν βρίσκω κάτι το οποίο μπορεί να εξυπηρετηθεί. Τάχα γιατί όντως να κάτσεις να κάνεις cheating για όντο πράγμα. Ναι. Ακριβώς, δεν έχει λόγο. Ναι, οπότε εγώ αναλύω το με τούτον τρόπο, πιο ανθρώπινα ας πούμε, Ναι. και δεν βρίσκω τον λόγο. Ναι. Και εσύ αναλύσες το πιο τεχνικά από τούτον και Ναι, αναλύσες ναι. ότι είναι και πολλά δύσκολο. Εντάξει, εγώ λέω το επειδή έχω εμπειρία τεχνική και ασχολούμαι με τα πράγματα. Έναν κομμάτι της δουλειάς μου, ας πούμε, επαγγελματικά είναι και τούτο. Να ξέρω τα πράγματα τεχνικά. Και πολλές φορές που το ρωτούν και το φοιτίαν και διερωτούμε, ας πούμε, γιατί δεν απαντήσε με τον τρόπο που απάντησα εγώ. Γιατί εντάξει, κάποτε λαλεί το και έτσι, αλλά μπορεί να με θέλει να το κάνει τόσο τεχνικό για να το καταλαβαίνει ο κόσμος. Ότι παιδιά με έχετε έννοια, εν το verification που κάνει η Revolut, μετά από το verification, ύστερα από κάποιες ώρες φεύγει και η ταυτότητα σου που μέσα στο application και με έχετε έννοια, ας πούμε, δεν θα διαρρεύσουν ούτε τα στοιχεία σας και ότι και ο τρόπος που να γίνεται η ψηφοφορία. Μάλιστα, λέει ότι να κάνουμε και το source code open source, πράγμα το οποίο μπορεί να μένει και σωστό, διότι μπορεί να είναι εύκολο να σε χακάρουν και να σου τα κάνουν. Το open source, όπως τα περιγράψα ακριβώς πριν, Ναι. είπεν τα πάνω κάτω έτσι. Ναι. Και με τη Revolut και τα παραδείγματα πάνω. Τούτα που λέει. Έναν πήγαινε στο εθνικό κομμάτι. Εξιά μου να κάνω το open source για να καταλάβω. Φίλε, το open source είναι ο κώδικας που δημιουργεί το application και μπορεί να το δει ο καθένας. Μπορεί να μην μπορεί να κάνει edit να τον αλλάξει ή αν μπορεί να τον κάνει, έχει applications που σου το διούν τον κώδικα και λαλούς σου κάμε τον edit και κάμε ό,τι θέλεις με τον κώδικα, αλλά και να το χρησιμοποιείς μόνο εσύ. Δεν θα αλλάξει το application που είναι για όλους, μόνο για το δικό σου. Αλλά το open source σημαίνει ότι ο κώδικας μπορεί να το δεις, τέλος δουλεύει. Άρα ένας developer μπορεί να μπει μέσα και να δει αν έχει cheating. Αν έχει cheating να σου πει κύριε Φιδία, το δάμε screenshot, δεν το ούλοι, να με κάνει bypass στη ψηφοφορία. Και αποκτά σίγιους testers ας πούμε. Ναι, αλλά τούτο είναι λίγο φοητσάρικο διότι διάστου την πληροφορία το ίνταλος εκτισμένο, είναι τα tools ασφάλειας χρησιμοποιάς, διότι είναι και μόνο το verification της Revolut. Έχει και άλλα πρωτόκολλα ασφαλείας για μεταφορά δεδομένων και τούτα με τα indies που ελαλούσαμε πριν και η βάση δεδομένων. Έχει πάρα πολλά πρωτόκολλα πίσω που χρησιμοποιεί κάποιος πρωτόκολλα ασφαλείας που πολλές φορές δεν θέλεις να τους πεις και ποια είναι. Εντάξει, επειδή η αγορά έχει πολλά και κάποια συνεργάζονται και μεταξύ τους και έχουν τρόπους τέλος πάντων, αλλά αν του το ανοίξεις και δείξεις το ότι εγώ χρησιμοποιώ τα πρωτόκολλα ασφαλείας, μπορεί να ενδυνάμει εύκολο για κάποιον να σε χακάρει, να σου κάνει την μαλαγιά και να σου πει το application σου χακαρίσκεται ή ότι να σου βγάλει λάθος ψηφοφορία και να σου το αποκαλύψει μετά, να σου το χακάρει, να μην το πάρεις χαμπάρι, να κάνεις εσύ 2-3 ψηφοφορίες και μετά να έρθει να σου πει φίλε εγώ χακάρα σου το και δεν το πήρες χαμπάρι και οι 3 τελευταίες ψηφοφορίες που έκαμε σε λάθος, άρα δεν έχεις υπόθεση. Κατεβάστο ας πούμε. Ναι, μαλαγίες ούλα. Ναι, άρα δεν το συνιστάς το πράγμα. Όχι, δεν το συνιστώ. Πρέπει να εμπιστευτεί ο user ότι οι ψηφοφορίες που γίνονται για μέ δεν έχουν cheating και ο λόγος να το εμπιστευτεί είναι ότι δεν έχει λόγο να το κάνει. Ναι. Και πρώτον δεν έχει λόγο και δεύτερον τεχνικά δύσκολο να το κάνει διότι δεν θα περνά τα τεστ. Τούτα τα τεστ που ζητούν οι Επιτρόποι Προσωπικών Δεδομένων και ξέρω. Φασί ακόμα και αν είχε λόγο ήταν πολύ παραπάνω νεκαρός να κάτσει να το κάνει ας πούμε. Στέλνω σας καρδιά γιατί ζήτησε μου η αγαπούλα μου δάμε, η Μανουέλα μου. Στείλ ματσο, να σκάμε την καρδιά. Το λοιπόν, δεν ξέρω, Ζιβανία, Λοέλ, εντάξει, Μερακλής πρέπει ο παρέας. Ναι. Δηλαδή θέλει τον Λαούριν, δηλαδή θέλει τον Λαούριν και τον Λουκανικό δίπλα του. Τι εννοεί ο παρέας, γιατί να μην το θέλεις. Όχι εγώ, ο Φιδίας εννοεί. Εννοεί ο Φιδίας.
Γιατί να μην το θέλει. Φίλε, η λογική αφού έπρεπε τους τα η λογική λαλεί ότι θέλει τους. Αφού έκαμε τους τόσο ιστορία, θέλω να μπεις. Και η λογική λαλεί ότι πρέπει να τους θέλει. Αφού τα χάει κοινών είναι, γιατί να μην τους θέλει. Ναι ρε κύριε Λέξον, αφού ο Λουκάνικος ρε φίλε is the brain behind ας πούμε. Και το ίδιο και ο Λαούρης ως ένα σημείο. Γιατί να μην το θέλεις, εντάξει. Η Εμμανουέλα λέει αν βγεις βουλευτής, ποιο θα είναι το πρώτο πράγμα που θα σου έρχεται μες στο νου που θέλει να κάνει. Έχουμε έτσι περιληπτικά, ναι. Το πρώτο πράγμα, επειδή είπαμε στην αρχή, είναι τα οικολογικά, δεν ξέρω εγώ. Οκ, περίμενε. Ναι. Αν ευκώ βουλευτής το πρώτο πράγμα που θέλω να κάνω είναι εκείνο που θέλω να κάνω, Γιώργη. Αλλά. Αφού το point είναι ότι εκπροσωπάς τους πολίτες. Ναι, αλλά δεν να φτιάχνουν όλα προς ψηφισίνη, να δικαιούσαι και εσύ να προτείνεις νομοθεσία. Ναι, να πάω σύμφωνα με τις προτεραιότητες του κόσμου και να δω τι θέλει ο κόσμος παραπάνω. Να εντοπίσω πού να είμαι πιο χρήσιμος σε εκείνον τον τομέα, ας πούμε, και να κινηθώ ανάλογα. Αν δεν είμαι καθόλου χρήσιμος... Δεν μου μιλάς γενικά, πες μου ένα πράγμα. Ένα πράγμα που να κάνω, ρε φίλε. Νομίζω το top που ευκήγε είναι η ακρίβεια, ας πούμε. Ναι. Το πράγμα που έκανα και παρατήρησα με το περιβάλλον, που είναι το στοιχείο μου, ας πούμε, να εφαρμόσω τον ίδιο τρόπο ανάλυσης σε εκείνον τον τομέα. Τούτο είναι το πρώτο πράγμα που να κάνω. Άρα θα δεις τις προτεραιότητες που ήδη ξέρουμε λίγο πολλά της άμεσης δημοκρατίας και θα επικεντρωθείς σε μια από τις top προτεραιότητες, να το μελετήσεις το θέμα και να προσπαθήσεις να βρεις και τρόπους για επίλυση, ας πούμε, του θέματος. Το τι έχω εγώ, μαζί με την ομάδα φυσικά, γιατί δεν είσαι μόνος. Φίλε, κοίτα, το τι έχω να προσφέρω είναι τον τρόπο που σκέφτομαι, ο αναλογισμός μου, ο αλγόριθμος του νου μου, ας πούμε. Και τούτο είναι βασικά. Τούτο είναι το τι έχω να προσφέρω. Μανουέλα, θα ακούεις τον κόσμο, νομίζω απάντησες του, αφού δεν μπορούσαμε που είναι. Όπου είμαι πιο χρήσιμος. Αν δεν είμαι χρήσιμος, δεν να σου πω, ρε φίλε. Δεν είμαι εγώ για το δάμε. Πάω στο επόμενο, ας πούμε. Πολλά καλά. Εντάξει. Κάμπος είναι ώρα, νομίζω εμένα το live γράφει 1:40, πες 1,5 ώρα, εντάξει δεν τα κάνουμε και τεράστια τα podcast, νομίζω 1,5 ώρα είναι καλή. Καλή, κάποιος πρέπει να εξεργαστεί. Καλύψαμε νομίζω. Πρώτα απ' όλα να σε ευχαριστήσω πριν να σου δω τον τελευταίο λόγο. Πρώτα απ' όλα να σε ευχαριστήσω πάρα πολλά που ήρθες από το καλό χορκό και να κάνουμε το podcast. Εγώ ευχαριστήθηκα, τότε ήταν και χαλαρό και ξέρεις. Πολλά ωραία. Προσπαθώ να μην είμαι και για συνέχεια στη τσίτα, να σου πω, θωρείς να χαλαρώνουμε και λίγο. Οπότε θα μου κάνεις έναν καταληκτικό σχόλιο, να πεις ό,τι θέλεις, για όση ώρα θέλεις. Ό,τι θέλω για όση ώρα θέλω. Και να το κλείσουμε. Και να μιλήσεις και του κόσμου, να μου πεις και εμένα ό,τι θέλεις. Λοιπόν, όση ώρα θέλω ό,τι θέλω στον κόσμο. Όλοι οι άνθρωποι μπορούν να έχουν ακριβώς αυτό που θέλουν, αν ξέρουν τι είναι εκείνο. Μπορούμε να αναγνωρίσουμε ότι είμαστε άτομα και μπορούμε να αναγνωρίσουμε ότι είμαστε άτομα που ανήκουν σε έναν σύνολο. Αν όλοι αποφασίσουμε ότι πρέπει να δουλέψουμε για να έχουμε όλοι αυτό που θέλουμε, και σαν άτομα και σαν σύνολο, πρόκειται να το πετύχουμε. Μόνο αυτό που θέλουμε. Και ξέρουμε τι είναι εκείνο. Και ασεβούμαστε ένα στο άλλο. Όταν εφαρμόσουμε το απλό πράγμα, οι ζωές μας όλοι θα αλλάξουν που τη γιο στον ουρανό. Απίστευτο. Το είναι το μόνο πράγμα που θέλω να σας πω. Υπεύθυνες επιλογές. Πολλά καλά. Να συμφωνήσω κιόλας, γιατί δεν έχω πρόβλημα να... Εντάξει, νομίζω φάνηκε και από το podcast ότι... Εντάξει, και εμένα ενθουσιάζει με τούτη ιδέα. Παρόλο που δεν πια εγώ για υποψηφίος, ας πούμε, μες στο τούτο, αλλά ενθουσιάζει με τούτο το πράγμα. Που πάει να δημιουργηθεί και που δημιουργείται και αρέσκει μου πρέπει να πω. Πολλά ωραία. Τώρα πώς θα γίνει, είμαστε στο ακουστικό, να δούμε στην πράξη πόσα είναι τα ποσοστά, πόσοι είναι να μπουν, με ποιον τρόπο θα δουλεύει, τούτα όλα τα τεχνικά που είπαμε πώς θα επιληθούν και λοιπά, πώς θα αποκτηθεί η εμπιστοσύνη στον κόσμο σε αυτό το πράγμα και αν θα γίνουν φυσικά τούτα όλα τα πράγματα. Οπότε να σε ευχαριστήσω, να σου ευχηθώ κάθε επιτυχία. Ευχαριστώ, αρφέ. Να πούμε ότι οι εκλογές στο κόμμα της άμεσης δημοκρατίας θα γίνουν Σάββατο με Δευτέρα. 12-13-14. Εκόντεψε ο γερός, πέμαστε τις μέρες. 12-13-14 είναι νομίζω Πέμπτη Παρασκευή Σάββατο. Α, Πέμπτη Παρασκευή Σάββατο. Μην κάνω λάθος. Άρα ξεκινούμε
τέλος της εβδομάδας για 3 μέρες η ψηφοφορία. Ναι. Και μετά δημιουργείται το ψηφοδέλτιο με τους 56 και ξεκινά και πάμε full on για την τελική ευθεία και πάμε για εκλογές. Θα είναι πιο οργανωμένα πιστεύω μετά. Subscribe στο κανάλι, ακολουθάτε και το Γιασουμί. Ακολουθάει ο Ματσοσκιό. Λοιπόν, να σας ευχαριστήσω. Εγώ νομίζω ότι είχα 200 viewers, αλλά τελικά είχα 2. Οπότε, εντάξει, είμαι σίγουρος ότι κάποιοι θεωρούν το και που έξω, ας πούμε. Okay. Νομίζω δικαιούμαστε να ψηφίσουμε 3. Λευκοσία νομίζω είναι 5. Α, οκ. Μιλώ για αύριο, για το app του της άμεσης δημοκρατίας. Ναι. Α, είναι 5. Νομίζω, μέχρι 5, ας πούμε. Νομίζω είναι 5, Λεμεσόν είναι 3 και κάτι. Ο καθένας να έχει τις επιλογές του. Να μας δώσει οδηγίες. Ναι, να έχει τις επιλογές του. Εντάξει, οκ. Αυτά. Πάρα πολύ καλά, σε ευχαριστώ και θα είμαστε στο ακουστικό να δούμε τα αποτελέσματα και να ξαναμιλήσουμε. Ναι, τώρα να κλείσουμε.